Λοιπόν, αρχίζουμε. Perfect. Perfect. Showtime. Showtime. Okay, as I said, Sylvia and I will sort of weave in and out together. And let me set up the first setting of the talk this evening. Last night, I know some of you came to Mikropoulos and heard Sylvia speak mostly about the beginning of capitalism, the period of the 16th and 17th century that was so central in the transformation of really the world. And but tonight, we're going to be talking about the other end of the story. The end of capitalism, and which sometimes has appeared to be the end of the world as we know it. Πολλές φορές ακούσατε, πολλούς κόσμος από εσάς είχε έρθει στο Μικρόπολης όπου η Σίλβια μας παρουσίασε τις απαρχές του καπιταλισμού των 16ο και τον 17ο αιώνα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το τέλος του καπιταλισμού, το οποίο βεβαίως συχνά παρουσιάζεται και σαν το τέλος του κόσμου ή τουλάχιστον σαν το τέλος του κόσμου έτσι όπως το ξέρουμε εμείς. And not to be too religious, I'm going to be using a term to describe the end of the world as the apocalypse. Και μην το πάρετε σαν ιδιαίτερα θρησκευτικό, αλλά θα παρουσιάσω το εντός εισαγωγικών τέλος του κόσμου σαν την αποκάλυψη. Capitalist civilizations have been very fascinated by their end. Οι πολιτισμοί του καπιταλισμού ανέκαθεν έδειξαν μια μεγάλη γοητεία για το τέλος τους. One of the most popular forms of entertainment in terms of the films are apocalyptic films. Μια από τις πιο δημοφιλείς μορφές διασκέδασης είναι τα διάφορα φιλμ αποκάλυψης. To make a lot of money, one sure way is to imagine great tidal streams overcoming the great buildings of the capitalist world. Ένας σίγουρος τρόπος για να βγάλεις καλά χρήματα είναι να φανταστείς μια τεράστια πλημμύρα όπου τα ουρανοξύστος του καπιταλιστικού κόσμου πλημμυρίζονται από παλιρροϊκά κύματα. But actually, I was on Saturday. A number of us, Sylvia and I, and others went down to the Chalcidic peninsula to Erissos, and we saw the Golden Mountain. Το Σαββάτο πήγαμε μαζί με τη Σίλβια στην Χαλκιδική και είδαμε εκεί που θέλουν να κάνουν τα ξενοδοχεία στην Ερισσό. I realized that actually this is another version of the fascination within capitalist society of its end. Και εκεί συνειδητοποίησα πως και αυτό είναι άλλη μια εκδοχή της του τρόπου με τον οποίο γοητεύεται η καπιταλιστική κοινωνία από την ιδέα του τέλους της. Because after all, nowadays, what's the point of having gold? Γιατί στο κάτω-κάτω, για ποιο λόγο να έχουμε χρυσάφι σήμερα? Unless you think that the present world of the financial world is going to collapse and you're going to need the gold bar. Εκτός κι αν το πιστεύεις μέσα σου ότι ο κόσμος που έχουμε σήμερα πάει για φούτο και επομένως χρειάζεσαι μια μπάρα χρυσού για σιγουριά. Yeah, the use value of gold now is the exchange value in a world after capitalism. Η αξία χρήσης του χρυσού σήμερα είναι η ανταλλακτική του αξία που θα έχει σε έναν κόσμο μετά τον καπιταλισμό. So that's why the mountains of northern Greece are supposed to go in order to satisfy this basic intuition of the capitalists at this point in history. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν ακριβώς τα βουνά της Βόρειας Ελλάδας πρέπει να γίνουν σκόνη έτσι ώστε να ικανοποιηθεί αυτή η θεμελιώδης διαίσθηση
που έχουν σήμερα οι ίδιοι καπιταλιστές για την κατάρρευση του κόσμου τους. Yeah, in the last few decades, the basically the apocalypse of the running out of the fundamental resources, the natural resources, including and especially the fossil fuels, has become a basic theme in popular as well as technical literature. Τις τελευταίες δεκαετίες έχει γίνει ένα βασικό μοτίβο τόσο της λαϊκής λογοτεχνίας όσο και της επιστημονικής γραμματείας η καταστροφή του κόσμου στο, που έχουμε με τον άλλο τρόπο. Well, especially if we run out of oil, natural gas, coal. Ιδίως η εξάντληση των αποθεμάτων πετρελαίου, φυσικού αερίου, άνθρακα κτλ. Yeah, so that type of natural resource apocalypse. Έχουμε λοιπόν μια αποκάλυψη των φυσικών πόρων. And both pro and anti-capitalist thinkers and writers use this type of apocalypse for their political ends. Και φυσικά τόσο οι φιλοκαπιταλιστές όσο και οι αντικαπιταλιστές στοχαστές χρησιμοποιούν αυτού του τύπου την αποκάλυψη για τους δικούς τους πολιτικούς σκοπούς. So, like in the United States now, there has been this explosion of the attempting to tear up the subterranean parts of the territory of the United States to bring natural gas to the surface. We call it fracking. Έτσι στις Ηνωμένες Πολιτείες τώρα προσπαθούν να προχωρήσουν την τεχνική του fracking, όπως λέγεται, που ουσιαστικά σημαίνει καταστρέφεις όλο το υπέδαφος για να μπορέσεις να βγάλεις στην επιφάνεια κάποια κομμάτια φυσικού αερίου που υπάρχουν κρυμμένα. And this is being done and being justified because the claim is that we're running out of the important energy commodities to lead our lives. Και ο τρόπος με τον οποίο δικαιολογείται αυτό είναι ότι μας τελειώνει η ενέργεια που χρειαζόμαστε για να ζήσουμε όπως θέλουμε. So, on the other side, those who think that the basic fossil fuels are running out, who are anti-capitalists, believe that they should stress this fact, make it a very central part of their politics, because they believe that it will terrorize people enough to begin to change their energy policy and go into a transition to another type of society that is not based upon stripping the earth of its fundamental resources. Από την άλλη μεριά υπάρχουν και αντικαπιταλιστές οι οποίοι δίνουν έμφαση σε αυτή την αποκάλυψη και πιστεύουν ότι χρειάζεται να τονίζονται αυτά τα δεδομένα έτσι ώστε να τρομάξει ο κόσμος και να αλλάξει τον τρόπο που σκέφτεται για το σύστημα και να αρχίσει να προετοιμάζεται για ένα σύστημα μη καπιταλιστικό που θα μπορούμε να ζούμε με μεγαλύτερη λιτότητα και χωρίς καταστροφή των πόρων. This theme, I'm sure all of you have encountered many times in your studies and in your thoughts, and it's a very crucial struggle that's going on. But tonight, I'm not going to be dealing with the natural resource apocalypse that has been so important part of the politics of the last 20 or 30 years. Είμαι σίγουρος πως όλοι και όλες σας θα έχετε συναντήσει στα διαβάσματά σας αυτό το μοτίβο, το οποίο είναι φυσικά πάρα πολύ σημαντικό για την εποχή μας. Αλλά στη σημερινή μου βιβλία δεν θα μιλήσω για την αποκάλυψη των φυσικών πόρων στο τέλος του καπιταλισμού. I'm going to be speaking about the other important resource, not the natural resource, but the human resource of capitalism, which is the apocalypse of labor. Θα μιλήσω για έναν άλλο πόρο του καπιταλισμού που δεν είναι ο φυσικός, δεν είναι φυσικός πόρος, είναι η ανθρώπινη του πόρη, και για την αποκάλυψη της εργασίας στην οποία οδηγούμαστε τώρα. Yeah, there is a view that the mechanization process is becoming so extensive and intensive that in some time, not so far in the future, we will be in a situation where capitalism does not need human labor.
Υπάρχει η αντίληψη ότι έχουμε τώρα μια διαδικασία εκμηχάνησης τόσο εντατική και τόσο εκτεταμένη, ώστε σύντομα ο καπιταλισμός δεν θα χρειάζεται για την αναπαραγωγή του ανθρώπινη εργασία. I'm sure you're familiar with this type of theme. It's around everywhere in the popular literature, as well as films and so on. Είμαι σίγουρος πως έχετε όλο και θα έχετε κάποια επαφή με αυτή την προβληματική. Υπάρχει παντού στην μοντέρνα λογοτεχνία, αλλά και στα φιλμ, στα τραγούδια. Yeah, and in fact, this theme, I sometimes call it the superfluous worker hypothesis. Αυτό το μοτίβο το οποίο το αποκαλώ μερικές φορές η υπόθεση του περιττού εργαζόμενου, περιττού εργάτη. This hypothesis has increasingly become central to much of the politics, especially of the anti-capitalist politics of this period. Αυτή η πολιτική ακριβώς γίνεται ολοένα και πιο κεντρική στην πολιτική και ιδίως στην αντικαπιταλιστική πολιτική της περιόδου του διανύουμε. In fact, many times thinkers ranging from people like Stanley Aronowitz to Tony Nagy to Jeremy Rifkin. Στην πραγματικότητα, συγγραφείς από τον Stanley Aronowitz ως τον Tony Nagy και τον Jeremy Rifkin have all used this hypothesis, so to speak, end of work, the end of labor, to justify and to motivate a political campaign for a basic income. Όλοι τους αυτοί έχουν χρησιμοποιήσει αυτή την υπόθεση του τέλους της εργασίας, όπως έχει χαρακτηριστεί, για να δικαιολογήσουν μια εκστρατεία για την εξασφάλιση ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος για κάθε πρόσωπο. Yes, and I think this discussion is very much on many of your minds. I'm in my late 60s, and so I might not be seeing this apocalyptic end of labor, but those of you who I see around this table might be confronting this this type of apocalypse and asking yourself, well, is it really in the cards? Και νομίζω πως αυτή η αποκάλυψη όλο και βρίσκεται κάπου στο μυαλό σας. Εγώ βεβαίως κοντεύω τα 70 και μάλλον δεν θα δω αυτή την αποκάλυψη του τέλους της εργασίας, αλλά η δικιά σας γενιά δεν αποκλείεται καθόλου. Yes, and I think that it's very important that this issue comes up for discussion and debate, because is it really true that capitalism can actually reach a point where it will in fact find the bulk of humanity is superfluous to its creation of a value. Νομίζω λοιπόν ότι είναι πολύ σημαντικό να το θίξουμε αυτό το ζήτημα, να το συζητήσουμε και πρώτα απ' να αναρωτηθούμε αν είναι στα αλήθεια κάτι που πρόκειται να συμβεί, το ότι όπου να είναι ο καπιταλισμός θα πάψει να χρειάζεται την ανθρώπινη εργασία για την αναπαραγωγή του. And in fact, this theme comes out much more forcefully during periods of high unemployment. Και φυσικά αυτό το μοτίβο έρχεται στο προσκήνιο με πολύ μεγαλύτερη ένταση σε εποχές μεγάλης ανεργίας. Often, let's say, for example, in the 1930s, after the introduction of assembly line labor in the major factories of the United States, many people claim that the Great Depression of the 1930s was due to this type of mechanization and ability of factories to have a substitute machines for workers. Για παράδειγμα, είχαμε τον μεσοπόλεμο την προηγούμενη μεγάλη κρίση της δεκαετίας του 1930 και τότε είχαν στηθεί μεγάλες αλυσίδες παραγωγής στα εργοστάσια και πραγματικά είχε επιχειρηθεί να συνδεθεί η ανεργία εκείνη την εποχή εξαπλώθηκε με την καπιταλιστική κρίση ακριβώς με την ανάπτυξη αυτών των μηχανικών μεθόδων παραγωγής. And similar kinds of issues are being brought into the press, certainly in the United States, the media discussing this issue again.
παρόμοια και σήμερα στα media, ιδίως των Ηνωμένων Πολιτειών, ακριβώς το ίδιο ζήτημα συζητιέται και πάλι. So tonight, we're going, I'm going to try to present, and I know and Sylvia is going to develop some themes concerning this issue. Is it really true? Απόψε λοιπόν, εγώ και η Σίλβια θα θέσουμε αυτό το ερώτημα και θα εστιάσουμε στο είναι αλήθεια. And let me give you the short answer. No, it's not true. Και για να σου το πω με δύο λέξεις από την αρχή, όχι, δεν είναι αλήθεια αυτό. But the argument for it is complicated, and I'm going to have to take it one step at a time. Ωστόσο, τα επιχειρήματα υπέρ και κατά είναι αρκετά περίπλοκα εδώ και θα πρέπει να τα πιάσουμε ένα-ένα. Yeah, I want to add a couple of things, good. Which is in terms of what are the political issues involved in this question of the relationship of work and technology and the future of capitalism. Να προσθέσω και εγώ δύο πράγματα όσον αφορά το ζήτημα της σχέσης μεταξύ εργασίας, τεχνολογίας και τέλους του καπιταλισμού. Because George has stressed the apocalyptic dimension of this question. Γιατί ο George τόνισε την αποκαλυπτική διάσταση αυτού του ερωτήματος. In other words, the fact that for many of us the idea that capitalism can replace us with machines is a major, major threat because it means we are being made disposable. In fact, the idea of disposable people have begun to really proliferate in much of anthropological and sociological literature. Με άλλα λόγια, έχει αρχίσει να εξαπλώνεται τον τελευταίο καιρό σε ανθρωπολογική και, στην ανθρωπολογική και κοινωνιολογική γραμματεία η ιδέα των αναλώσιμων άκρων του ανθρώπου, η οποία συνδέεται με αυτή την ιδέα ότι δεν υπάρχει δουλειά για μας στον καπιταλισμό. In other words, the idea of the machine replacing the worker looms as a threat for the present and even more for the future. Με άλλα λόγια, η ιδέα πως οι άνθρωποι θα αντικατασταθούν από μηχανές είναι μια απειλή που σκιάζει το παρόν και ακόμη περισσότερο το μέλλον. But another political issue is that the idea of the replacement of the worker with the machine is also seen by many as potentially a path to liberation. Αλλά ένα άλλο πολιτικό ζήτημα εδώ είναι ότι ακριβώς η αντικατάσταση της ανθρώπινης εργασίας από τη μηχανή από πολλούς άλλους θεωρείται σαν ένα ενδεχόμενο μονοπάτι προς την απελευθέρωση της ανθρωπότητας. In other words, the argument, as you all know, is that in fact, it has been first proposed by Marx in the famous fragment on the machine in the Grundrisse. Με άλλα λόγια, όπως ξέρετε, επιστρέφουμε πάλι στην επιχειρηματολογία του Μάρξ στο περίφημο δάφιο από τα Grundrisse. Is that there will be a point in which, in fact, the machines will be able to do much of the work of the socially necessary labor, and that workers will become supervisor. In fact, our time will be liberated for higher pursuits. Ότι δηλαδή σε μια εποχή που οι μηχανές θα μπορέσουν να αναλάβουν το μεγαλύτερο μέρος της κοινωνικά αναγκαίας εργασίας, τότε ο εργαζόμενος θα μετατραπεί σε απλώς ένα επόπτη των μηχανών και επομένως θα μπορέσει να απελευθερωθεί έτσι ώστε να ασχολείται με ανώτερες αναζητήσεις. So what is implicated in this issue, it's really some of the worst fear, but also some of the highest hopes. Αυτό το ζήτημα λοιπόν εμπλέκεται από την μια μεριά με κάποιους από τους χειρότερους φόβους που έχουμε σήμερα, αλλά από την άλλη και με κάποιες από τις μεγαλύτερες ελπίδες μας. And which raises also the question of how do we imagine really what we imagine a future non-capitalist society. Και μας οδηγεί κατευθείαν στο ερώτημα πώς φανταζόμαστε στην πραγματικότητα το μέλλον σε μια μη καπιταλιστική κοινωνία. Another important issue, which is crucial but perhaps not essential, is also
what has allowed the process of globalization, what has been really the backbone, the essence of the process of globalization. Ένα άλλο σημαντικό κρίσιμο ζήτημα είναι ποιοι παράγοντες επέτρεψαν στην πραγματικότητα τη διαδικασία της παγκοσμιοποίησης. Τι είναι η ραχοκοκαλιά της παγκοσμιοποίησης. Has the restructuring of the global economy really been propelled mostly by a technological leap? For example, the computerization of work, which has allowed the global redistribution of industry, or, as some have claimed, has the restructuring of the global economy actually been propelled by cheap, unpaid, and in many cases forced labor? Είναι άραγε η αναδόμηση της παγκόσμιας οικονομίας που βλέπουμε σήμερα στο πλαίσιο της παγκοσμιοποίησης αποτέλεσμα κάποιου τεχνολογικού άλματος, για παράδειγμα της κομπιουτεροποίησης κτλ. Ή μήπως αντίθετα είναι αποτέλεσμα φτηνής απλήρωτης εργασίας. So another issue at work is also what are the mechanisms that enable, have enabled and continue to enable the perpetuation of capitalist accumulation. Ένα άλλο ζήτημα που παίζει εδώ λοιπόν είναι ποιοι ακριβώς μηχανισμοί επέτρεψαν μέχρι τώρα να συνεχίσουν να επιτρέπουν τη διαιώνιση της καπιταλιστικής ισόρρευσης. Okay. Yeah, I think it would be useful just to just to sketch out some of the arguments that are, I think, very important to judge whether this hypothesis, this vision of a workless, laborless capitalism, and with all the threats and hopes that Sylvia suggested, it's worth taking a look at some of these arguments that are in the field in a more, in a step-by-step fashion. Είναι κρίσιμο λοιπόν να αρχίσουμε τώρα βήμα προς βήμα να εικονογραφούμε αυτή την επιχειρηματολογία που όπως ανέφερε προηγουμένως και η Σίλβια συνδέεται από τη μια μεριά με τους χειρότερους φόβους και από την άλλη μεριά με τις μεγαλύτερες ελπίδες μας. Yeah, because one of the most fundamental distinctions that we need to keep in mind in terms of speaking about capitalism past, present and future. Γιατί μια από τις πιο θεμελιώδεις διακρίσεις που πρέπει πάντοτε να έχουμε στο νου μας όταν μιλάμε για τον καπιταλισμό του παρελθόντος, του παρόντος και του μέλλοντος is that there's a profound distinction between the actual physical labor process and the creation of value. Είναι ότι υπάρχει μια βαθύτατη διάκριση ανάμεσα στην πραγματική εργασιακή διαδικασία ως φυσιολογικό γεγονός και στη δημιουργία της αξίας. And this distinction is very important because capitalism is not here to create things, but is here to create value and to accumulate value. Και αυτή η διάκριση είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί στην πραγματικότητα ο σκοπός του καπιταλισμού δεν είναι να παράγει ή να δημιουργεί πράγματα, αλλά είναι να παράγει αξία. It's quite crucial for us to understand that this system is not a system that's here to deal with human needs and desires per se. Είναι εντελώς κρίσιμο να κατανοήσουμε πρώτα ότι δεν έχουμε εδώ να κάνουμε με ένα σύστημα το οποίο είναι προσανατολισμένο στο να ικανοποιεί τις ανθρώπινες ανάγκες και επιθυμίες καθ' αυτές. So, with this point in our minds, recognizing that actually the whole point of capitalist accumulation is the accumulation of value and not of things. Έχοντας στο νου μας λοιπόν ότι ο σκοπός του καπιταλισμού είναι η συσσόρευση αξίας και όχι οποιονδήποτε πραγμάτων. Then it would be useful to begin to look at a number of the arguments that have been made by those on the left who have been claiming that capitalism is reaching the point where production can become laborless. Αξίζει να αρχίσουμε να κοιτάζουμε ξανά
τα επιχειρήματα κάποιων αριστερών που υποστηρίζουν ότι ο καπιταλισμός τίνει σε ένα σημείο όπου η παραγωγή θα γίνεται πια χωρίς εργάτες. Yeah. And let me just give you some one of the simpler ones. Και για να σας δώσω κάνα από τα πλούστερα παραδείγματα. The vision is this one I take from Jeremy Rifkin. Από τον Jeremy Rifkin παίρνω το όραμά του. And this is the idea that capitalism has gone through three stages. Την ιδέα δηλαδή ότι ο καπιταλισμός έχει διανύσει μέχρι τώρα τρία στάδια. First, starting off with agriculture. Πρώτα την ο αγροτικός καπιταλισμός. And then, when there's a technological industrial revolution in agriculture that increases productivity, workers leave the land and go into the manufacturing period. Μετά έχουμε μια τεχνολογική επανάσταση η οποία αυξάνει την παραγωγικότητα στη γεωργία. Η οποία αυξάνει την παραγωγικότητά της, οπότε οι εργάτες μπορούν να προωθηθούν στην καταυτόβιομηχανία. And then after another industrial revolution that displaces workers with machines in the manufacturing world. Και μετά από μια νέα βιομηχανική επανάσταση η οποία αντικαθιστά στην βιομηχανία τους εργάτες με μηχανές. Then these superfluous workers in the manufacturing sphere go into the services. Αυτοί οι εργάτες που περισσεύουν στην σφαίρα της βιομηχανίας οδηγούνται στην σφαίρα των υπηρεσιών, στο πρωτογενή τομέα. You see the picture. It's a kind of a linear picture and looks like has a simple but compelling character. Έχουμε λοιπόν εδώ μια γραμμική εικόνα που είναι απλούστατη, αλλά είναι και αρκετά ισχυρή, πιστική. But is it actually correct? Is that the way? Είναι όμως αλήθεια αυτό? Is this the way capitalist history shows us the forms of production? And most importantly, and as a corollary to this model, is the view that now that services are being mechanized, workers who are leaving the who are being replaced in the service sector have no place to go. Έχουμε εδώ πέρα και την ιδέα που το συνοδεύει ότι τώρα πια που έχουμε εκμηχάνηση του τριτογενής τομέα των υπηρεσιών, οι εργάτες που απασχολούνται σε αυτό δεν έχουν πού να πάνε πλέον. And this is the end of the line, so to speak. There is no more form of work that is not mechanized. Φτάνουμε λοιπόν στο τέλος του δρόμου. Δεν υπάρχει πια κάποια μορφή εργασίας η οποία να μην είναι εκμηχανισμένη. So this important corollary of this very simple model needs to be examined. Αξίζει λοιπόν να εξετάσουμε αυτή την σημαντική το σημαντικό παράδρομο αυτού του πολύ απλού μοντέλου που μας δίνει ο Ρίφκιν. Because let's think about it. In the 17th and 18th centuries, during the period when presumably agriculture was very important, let's say. In the capitalist countries like Britain. Αν το καλοσκεφτούμε και κοιτάξουμε τώρα τον 17ο και τον 18ο αιώνα, στον οποίο η γεωργία ήταν κατά κοινή ομολογία εξαιρετικά σημαντική στις καπιταλιστικές χώρες όπως λόγω χάρη τη Βρετανία. It was also a cottage industry that employed many people who were working on the land, also doing manufacturing work. Την ίδια ακριβώς εποχή είχαμε την οικοτεχνία, την cottage industry, δηλαδή μια μορφή βιοτεχνικής παραγωγής η οποία απασχολούσε για την κατασκευή βιοτεχνικών προϊόντων κόσμο ο οποίος ταυτόχρονα απασχολούνταν στα χωράφια. And services is not a new category in capitalist history. There were many people working as servants, and as all sorts of other people functioning outside of the manufacturing and agricultural area to deal with the basic necessities of the household. Και εδώ που τα λέμε, οι υπηρεσίες δεν είναι και καμιά καινούρια
έννοια στην καπιταλιστική παραγωγή. Για παράδειγμα, και τότε υπήρχε πολλοί κόσμος ο οποίος δεν εργαζόταν ούτε στον πρωτογενή τομέα της γεωργίας, ούτε στο δευτερογενή της βιομηχανίας, αλλά εργάζονταν στα ίδια τα σπιτικά, σαν υπηρέτες, για παράδειγμα, πάρα πολύ, υπήρχαν πάρα πολλοί υπηρέτες και παρήχαν ακριβώς υπηρεσίες. Moreover, as we understand the development of underdevelopment in many parts of the world, we recognize that often when an industrial center goes bust. Μάλιστα, βλέποντας την ανάπτυξη και την υπανάπτυξη σε πάρα πολλά μέρη του κόσμου, διαπιστώνουμε ότι όταν φαλιρίζει ένα βιομηχανικό κέντρο, many times workers go to agriculture and not to the services. Πολλές φορές εκείνοι που ως τότε ήταν εργάτες διοχετεύονται είτε στη γεωργία είτε στις υπηρεσίες. Και όχι στις υπηρεσίες. Yeah, so it's not a one-way avenue from agriculture to the services and then the end of the line. Δεν έχουμε λοιπόν κανένα μονόδρομο από την γεωργία μέσω της βιομηχανίας, της υπηρεσίας και από εκεί και πέρα τίποτα. There's a lot of going back and forth in history. Στην ιστορία υπάρχουν πάρα πολλά πισωγυρίσματα. Πηγαίνουμε μια από εδώ, μια από εκεί. So this corollary that is derived from this very simple model is in question. We're not necessarily at the end of the road from using these categories. Άρα εδώ αμφισβητείται αυτή η παρεπόμενη πρόταση αυτού του πολύ θεμελιώδους και απλού μοντέλου του Rifkin. Δεν έχουμε αναγκαστικά, δεν φτάνουμε στο τέλος του δρόμου, υπάρχουν και άλλοι δρόμοι. Yes, and it's also very important to recognize that these categories that are surely used in this, in making up of the analysis of social production. Είναι επίσης σημαντικό να αναγνωρίσουμε ότι αυτές οι κατηγορίες που οπωσδήποτε είναι χρήσιμες στην ανάλυση της κοινωνικής παραγωγής are very vague and very hard to use. Είναι υπερβολικά σαφείς και πολύ δύσκολες. Especially the category of services. Ιδίως η κατηγορία των υπηρεσιών. What is a service? We know when we examine some of the definitions, it's so vague. For example, one definition is the modification of an object or a person. Τι σημαίνει υπηρεσίες? Είναι μια έννοια την οποία καταλαβαίνουμε πόσο ασαφής είναι όταν αρχίζουμε να εξετάζουμε τους ορισμούς που τις δίνουν. Για παράδειγμα, υπάρχει ένας ορισμός που λέει ότι η υπηρεσία είναι η τροποποίηση ενός αντικειμένου. So, the idea that services are going to be totally mechanized is very, very much in question. Because, in fact, it might very well be that one will have services that are explicitly unmechanizable and need to have these services. Είναι λοιπόν ιδιαίτερα αμφισβητήσιμη η ιδέα ότι αναπόφευκτα θα μηχανιστούν οι υπηρεσίες, γιατί μπορεί κάλλιστα να έχουμε υπηρεσίες οι οποίες από την ίδια τους τη φύση να μην υπόκεινται σε μηχάνιση. We know that many of us go out to listen to live music. Even though we could listen to a disc, because we want to hear the musician right there. Ας πάρουμε για παράδειγμα τη μουσική. Θα μπορούσαμε να πάσα στιγμή να ακούσουμε έναν δίσκο. Παρ' όλα αυτά, κάποιες φορές θέλουμε να ακούσουμε ζωντανή μουσική. The same thing is true for all sorts of needs of the body. For example, when we go to a restaurant, we want to have a special kind of food that's prepared in a special kind of way by a special kind of person. Το ίδιο όσον αφορά τις ανάγκες του σώματος. Για παράδειγμα, πάμε στο εστιατόριο επειδή θέλουμε να φάμε ένα ορισμένο είδος φαγητού, το οποίο παρασκευάζεται με έναν ορισμένο τρόπο από ένα ορισμένο πρόσωπο. Yeah, I want to add that one of the main problems, not the only one, but certainly one of the main problems of the end of work hypothesis. Να προσθέσω εδώ ότι ένα από τα κύρια προβλήματα της υπόθεσης περί του τέλους της εργασίας, σίγουρα όχι το μοναδικό, αλλά πάντως ένα από τα κύρια, is the conception of work. Είναι ακριβώς η σύλληψη της εργασίας. Because you could never imagine the end of work if, for example, within the category of work,
one would include reproductive work, the reproduction of human beings. Γιατί, για παράδειγμα, δεν μπορείς ποτέ να φανταστείς το τέλος της εργασίας, αν στην κατηγορία της εργασίας συμπεριλάβεις και την παραγωγή των ανθρώπινων μόνων, να παραγωγή της ανθρωπότητας. Αν αυτή είναι εργασία, δεν μπορεί να υπάρξει τέλος εργασίας. Which even today is the largest sector of work on this planet. Που ακόμα και σήμερα, όσο και αυτό δεν έχουμε μάθει να μην το βλέπουμε, αποτελεί τον μεγαλύτερο τομέα της εργασίας πάνω στον πλανήτη. Comprising, for example, mostly the raising of children. Και για παράδειγμα, ακριβώς αυτός ο τομέας συμπεριλαμβάνει πάνω απ' όλα την ανατροφή των παιδιών. And as we know, this is mostly work that is extremely labor-intensive and not mechanizable. Όλοι και όλες ξέρουμε, αυτή ακριβώς είναι μια εργασία που είναι εξαιρετικά ένταση εργασίας και εξαιρετικά ανεπίδεκτη εκμηχάνησης. Because it's work among other things that is completely where the material and immaterial, the emotional and the physical aspect of the work are inseparable. In fact, I'm very critical of the notion of immaterial labor and the theory that we have moved towards a phase of capitalist development where labor is becoming more and more immaterial. Έχουμε εδώ πέρα ακριβώς ένα είδος εργασίας όπου είναι αναπόσπαστα εξαιτία τα δεμένες πάρα πολλές υλικές και άλλες όψεις της εργασίας, πιάνοντας όλους τους συναισθηματικούς παράγοντες, όλα αυτά που έχουν να κάνουν με την ατροφή των παιδιών. Βεβαίως, έχω εξαιρετικές ενστάσεις για την έννοια της άλλης εργασίας που προβάλλεται τα τελευταία χρόνια. Which is one of the theory, for example, that you find throughout the work of many Marxist autonomists, including beginning with Lazzarato, Negri, Hart, and so forth. Η έννοια της άλλης εργασίας είναι μια έννοια που τη βρίσκουμε στο έργο πάρα πολλών αυτόνομων μαρξιστών, ξεκινώντας από τον Λατζαράτο, τον Χάρτ, τον Νέγκρι κτλ. And again, presume a very particular conception of work, because the moment you look at reproductive work, I mean the work of reproducing human beings, of caring for human beings, you in fact discover that you cannot separate the effective elements from the physical element. Και αυτή η έννοια της άλλης εργασίας στηρίζεται στην παραγνώριση ακριβώς της αναπαραγωγικής εργασίας. Από τη στιγμή που βάζεις και την αναπαραγωγική εργασία στο πλαίσιο της κατηγορίας της εργασίας, καταλαβαίνεις ότι δεν μπορείς να την ξεχωρίσεις από το φυσικό της στοιχείο. I mean, the capitalists are trying, actually. I mean, there's a whole line of industry quite fairly advanced in the US and in Japan that is really trying to mechanize, in fact, reproductive work. Στην πραγματικότητα, βέβαια, οι καπιταλιστές προσπαθούν πάρα πολύ σκληρά να εκμηχανίσουν την παραγωγική, να εκμηχανίσουν την παραγωγική εργασία. Και είναι αυτό το είναι πολύ μεγάλη έμφαση σε αυτό, αλλά δεν τα έχουν καταφέρει. So, for example, in Japan, they have created the nurse bot, you know, like the robot, the nurse bot. They even created the love bot. So they are now trying to think of robots that are, you know, washing, helping other people to be washed, or helping children to be washed. Για παράδειγμα, στην Ιαπωνία έχουν φτιάξει τα ρομπότ παραμάνες, τα οποία υποτίθεται ότι κάνουν όλες τις δουλειές τις οποίες πρέπει να κάνεις για να μεγαλώσεις ένα παιδί. Να, you can buy even yourself a robot, a lover as a robot. Μπορείς να αγοράσεις ένα ρομπότ, a good robot. A love bot. Love. Ναι, ένα ερωτορομπότ. Yes. But of course, even assuming that people could afford them, we cannot really think of a future society as something that we want them to implement, you know, except the tremendous cost of the quality of our life. And already we have television raising children, and at least television is becoming a sort of artificial parent.
but do you see the consequences of that? Ακόμη λοιπόν και αν φανταστούμε ότι θα μπορούσε να προχωρήσει κάτι τέτοιο, θα μπορούσαν να το αγοράσουν οι άνθρωποι κάτι τέτοιο, ακόμα και τότε δεν μπορούμε να φανταστούμε μια τέτοια κοινωνία. Έχουμε δει τι έχει γίνει με την τηλεόραση που έχει γίνει υποκατάσταση των γονιών σε πάρα πολλές περιπτώσεις. So, for example, the image that Marx projects in many of his works, you know, of a future society where the machine will do the work and we will be able, you know, to write poetry in the afternoon. Η εικόνα λοιπόν που προβάλλει ο Μάρξ σε κάποια από τα έργα του ενός μελλοντικού κόσμου στο οποίο οι μηχανές θα είναι αυτές που θα κάνουν την εργασία και εμείς στην πραγματικότητα θα απολαμβάνουμε. Go fishing in the morning and so forth has a major flaw because where do you put child raising? Θα πηγαίνουμε κάθε πρωί για ψάρεμα και τα λοιπά. Έχει ένα μεγάλο λάθος αυτή η εργασία. Γιατί τι κάνεις σε αυτή την περίπτωση με την άντρα αυτών των παιδιών. And this, of course, in my view, this is a whole issue about what is work and you know, in what ways we can think of a society, you know, where practically human beings, there is also a whole issue involved about the transformation of work activity in a society where exploitation will not be present. Στην πραγματικότητα υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ζήτημα με το μετασχηματισμό της ανθρώπινης δραστηριότητας σε μια κοινωνία όπου δεν θα υπάρχει εκμετάλλευση. And how do we imagine the activities by which our life as a whole will be produced? Και πώς φανταζόμαστε τις δραστηριότητες με τις οποίες θα αναπαράγεται συνολικά η ζωή μας σε μια τέτοια κοινωνία. Yeah, I think this account that we give, this critique of the notion of service work and the possibility of it being mechanized in a total way, which is crucial to the arguments, this linear argument that has us start from agriculture, go to manufacturing, end in services, and then with its mechanization, it's over. There's nothing else to be done. Έχουμε μια κριτική λοιπόν εδώ πέρα αυτού του τρόπου που φανταζόμαστε το τέλος της εργασίας με την εκμηχάνηση πρώτης γεωργίας, μετά της βιομηχανίας, μετά των υπηρεσιών και που στο τέλος κάνει να μην υπάρχει άλλη δουλειά για να γίνει. But there's another... No, just whether we wanted some more. Okay, there's another argument that is very much central to this discussion that goes back into this distinction that I made between the labor process and the valorization process. Υπάρχει ένα κεντρικό επιχείρημα εδώ πέρα στην διάκριση που πρέπει να γίνεται ανάμεσα στην εργασιακή διαδικασία και στην διαδικασία της αξιοποίησης, της παραγωγής της αξίας. Because when a capitalist replaces a worker by a machine, it appears that the worker is terrorized. Γιατί όταν ο καπιταλιστής αντικαθιστά έναν εργάτη με μια μηχανή, αυτό που φαίνεται σε πρώτη ανάγνωση είναι ότι τρομοκρατεί το εργάτης. But then there's another side to it, because when the worker is eliminated and the machine takes over the labor process, in fact. Υπάρχει όμως εδώ και μια άλλη όψη, γιατί όταν κάνει το εργάτης και την εργασιακή διαδικασία να βάλει μηχανή, the value that the worker creates is gone. Τότε η αξία την οποία παράγει ο εργάτης εξαφανίζεται και αυτή. So, who is to be terrorized here? Ποιος πρέπει λοιπόν να τρομοκρατηθεί εδώ πέρα? The capitalist who is not just interested in making individual commodities, but is interested in making money and making money that represents value. Αυτό που ενδιαφέρει τον καπιταλιστή δεν είναι να παράγει το ένα ή το άλλο εμπόρευμα. Είναι να βγάλει χρήματα και να
παράγει κάτι το οποίο εκπροσωπεί αξία, εργασιακή αξία. It doesn't help the capitalists to increase production by twice as much, let's say producing a particular, like an automobile, twice in the same time. Δεν το ενδιαφέρει τον καπιταλιστή, δεν το βοηθάει ιδιαίτερα, για παράδειγμα, το να διπλασιάσει σε όγκο την παραγωγή, αντί για ένα αυτοκίνητο να παράγει δύο. If the capitalist doesn't make any profit. Αν αυτό δεν το αποφέρει καθόλου κέρδος. These are two different processes. They're interconnected, but they're not the same. Πρόκειται για δύο εντελώς διαφορετικές διαδικασίες. Αλληλεύτερες μεν, αλλά είναι διαφορετικές, δεν είναι το ίδιο πράγμα. This is a very, this is a, an important problem that all capitalists face. Έχουμε εδώ ένα σημαντικό πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουν όλοι οι καπιταλιστές. Because it goes to the foundations of this system. Γιατί αγγίζει τα ίδια τα θεμέλια του συστήματος. And it's a, it's fundamentally a question of being able to recognize that every time a machine is introduced, θεμελιωδώς πρόκειται για το εξής ζήτημα. Πρέπει να αντιληφθούμε ότι κάθε φορά που εισάγεται μια μηχανή στην εργασιακή διαδικασία, it's an open question mark whether in fact this will lead to increased profitability. Είναι ένα ανοιχτό ερώτημα το αν αυτό θα αυξήσει την κερδοφορία. Δεν είναι καθόλου δεδομένο. So as a consequence, the process of replacement of workers is not a an automatic one that leads to greater profits. Κατά συνέπεια, η αντικατάσταση των εργαζομένων δεν είναι καθόλου μα καθόλου δεδομένη αν κοιτάζουμε ότι αυτό που χρειάζεται ο καπιταλιστής είναι να αυξήσει τα κέρδη. So, as a consequence, I think you should explain your theory that only labor produces value, because otherwise people... Well, yes, central to the argument that I just made is the view that, in fact, only human labor is the creator of value. Φυσικά το επιχείρημα που αναπτύσσω εδώ στηρίζεται στην θεμελιώδη υπόθεση ότι εργασιακή αξία παράγεται αποκλειστικά από την ανθρώπινη εργασία. This is and this is quite central. It's a political hypothesis in the end. Πρόκειται στην τελική ανάλυση για μια πολιτική υπόθεση. Because it's saying this is the way in which capitalism survives. And it's only with the refusal of labor that one can actually affect the capitalist system. Γιατί μας λέει ότι με αυτόν και με μόνο αυτόν τον τρόπο επιβιώνει ο καπιταλισμός και μόνο αρνούμενη την εργασία μπορούμε να πλήξουμε το καπιταλιστικό σύστημα. So this is an important argument that you can recognize as central to the struggles of basically more than a century of working class organization around work, around the ability to say no to work. Έχουμε λοιπόν εδώ ένα σημαντικό επιχείρημα που αφορά την ικανότητα των εργαζομένων να οργανωθούν εδώ και παραπάνω από έναν αιώνα με γύρω από το αίτημα της άρνησης της εργασίας. Λέμε όχι στην εργασία. So this contradiction between replacing workers and therefore capital's power. Αυτή η αντίφαση λοιπόν μεταξύ της αντικατάστασης των εργαζομένων και επομένως έχουμε εδώ την ισχύ του κεφαλαίου. As a way, in fact, of controlling, for example, the demands for higher wages. Ως τρόπο για να ελέγχονται, για παράδειγμα, τα αιτήματα των εργαζομένων για ψηλότερους μισθούς. At the same time, every time the capitalist makes the decision to replace a worker and terrorize the others. Ταυτόχρονα, κάθε φορά που ο καπιταλιστής παίρνει την απόφαση να αντικαθιστήσει έναν εργαζόμενο από μια μηχανή και έτσι να τρομοκρατήσει και όλους τους υπόλοιπους, the capitalist also is putting his own investment in danger. Ο καπιταλιστής ψεκινδυνεύει ακριβώς τις ίδιες τις επενδύσεις. This is a central issue in the development of capitalism, and is something that is quite central to the discussion of the superfluous workers hypothesis.
Πρόκειται λοιπόν για ένα κεντρικό ζήτημα στην ανάπτυξη του καπιταλισμού και έχει άμεσα να κάνει με την υπόθεση του περιττού εργάτη. So, let me just check the time now. We have time, don't worry. Okay, we have time. Because there's another argument that I think would be very important to discuss. Υπάρχει και ένα άλλο επιχείρημα που είναι πολύ σημαντικό να συζητήσουμε εδώ. Which is the view that contemporary work is now so dependent upon the kind of worker that is involved in knowledge work, in immaterial labor. Δηλαδή την άποψη ότι σήμερα η εργασία εξαρτάται πάρα πολύ από το είδος του εργαζόμενου, γιατί πρόκειται για άειλη εργασία, για εργασία στην οποία παίζει σημαντικό ρόλο η γνώση. And this work is so productive and so beyond the ability to measure. Και αυτή η εργασία είναι τόσο παραγωγική και τόσο πέραν πάσης μέτρησης. This is often considered to be the work of, for example, the techno-scientific intelligentsia that now is so important part of capitalism. Συνήθως, ως τέτοια, σαν τέτοια εργασία θεωρείται η εργασία της τεχνοεπιστημονικής διανόησης που σήμερα αποτελεί ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του καπιταλισμού. But this new class of workers is in fact already beyond capitalism. Και δίνεται η εντύπωση ότι έχουμε εδώ μια νέα τάξη εργαζομένων που ήδη βρίσκεται πέρα από τον καπιταλισμό. And it's this type of argument that I would like to just take a look at. Θα ήθελα λοιπόν εδώ να κοιτάξουμε λίγο καλύτερα ακριβώς αυτού του τύπου την επιχειρηματολογία. First, one of the most important things to recognize is that workers who are involved in very capital-intensive labor. Πρώτα, ένα από τα πράγματα που πρέπει να αναγνωρίσουμε είναι ότι οι εργαζόμενοι που εργάζονται σε εργασίες έντασης κεφαλαίου, ξέρετε παιδιά τι σημαίνει εργασία έντασης κεφαλαίου και... Perhaps you should explain what is capital-intensive. It means work that involves a lot of machinery, a lot of technological knowledge. Δηλαδή εργασία η οποία στηρίζεται σε πάρα πολλά μηχανήματα, πάρα πολλή τεχνολογική γνώση, όπου δηλαδή έχει γίνει μεγάλη επένδυση στο κεφάλαιο το οποίο χρησιμοποιεί ο κάθε εργαζόμενος. Okay, yes. That type of labor produces very little surplus value. Αυτού ακριβώς του τύπου η εργασία παράγει ελάχιστη υπεραξία. Corporations like Microsoft and Google and so on. Οι διάφορες επιχειρήσεις σαν την Microsoft και την Google και τα λοιπά are these types of companies. Είναι ακριβώς τέτοιου τύπου εταιρείες. Where does their profit come from? Από πού έρχεται λοιπόν το κέρδος? If it's not from the exploitation of those workers. Αν δεν προέρχεται από την εκμετάλλευση των σχεδόν ανύπαρκτων εργαζομένων. Well, this is part of a process. In order to explain it, Marx and the Marxist tradition has argued that, in fact, the profits of these very highly capital-intensive corporations. Η μαρξική παράδοση για να εξηγήσει ακριβώς αυτό το ζήτημα υποστηρίζει ότι τα κέρδη αυτών των εταιριών, οι οποίες είναι εξαιρετικά μεγάλης έντασης κεφαλαίου, έχουν δηλαδή τεράστιες επενδύσεις για κάθε μια θέση εργαζομένου που έχουν. Comes from all the work that's being done in other parts of the system with very low capital intensity. Προέρχεται ακριβώς από τον τεράστιο όγκο εργασίας που συναντάμε στα υπόλοιπα σημεία του συστήματος και η εργασία με πάρα πολύ χαμηλή ένταση κεφαλαίου. Δηλαδή, οι εργάτες εκεί πέρα εργάζονται σε πάρα πολύ μικρό κεφαλαιοχικό εξοπλισμό. Έχει μικρό κόστος η δημιουργία μιας τέτοιας εργασίας.
Yes, let me just kind of give you an example. Για σας δώσω ένα παράδειγμα. Let's take a look at the relationship between China and the United States. Ας ρίξουμε μια ματιά στη σχέση μεταξύ Κίνας και Ηνωμένων Πολιτειών. Much of the work that's going on now in China is much less capital intensive than much of the work that's being done in the United States for the creation of a computer, let's say. Ένα μεγάλο μέρος των θέσεων εργασίας που μεταφέρονται σήμερα στην Κίνα είναι πολύ λιγότερο έντασης κεφαλαίου από τις εργασίες οι οποίες τις θέσεις εργασίας που στείλονται στις Ηνωμένες Πολιτείες, για παράδειγμα για την παραγωγή κομπιούτερ. So, when we look at the computer, we see that there's all sorts of different kinds of labor that go into the computer. Όταν λοιπόν κοιτάζουμε έναν κομπιούτερ, είναι καλό να σκεφτόμαστε ότι υπάρχουν πολλών ειδών εργασίες που συμπυκνώνονται σε αυτό το κομπιούτερ. There's often, for example, many of the minerals that need to be mined all over the planet to make a computer. Για παράδειγμα, για να φτιάξεις ένα κομπιούτερ, πρέπει πρώτα να βγάλεις ένα σωρό ορυκτά από διάφορα μέρη του πλανήτη. So, for example, much of the minerals that are necessary for the wiring and the other material for the creation of a computer. Πολλά από αυτά τα υλικά που είναι απαραίτητα για τη συνδεσμολογία και για τις πλακέτες και τα λοιπά του κομπιούτερ are taken from parts of Africa where the production techniques are the most elementary that is possible. Τα παίρνουν από μέρη της Αφρικής όπου οι παραγωγικές τεχνικές είναι ολότερα στοιχειώδεις. Οι εργάτες δουλεύουν με τα γυμνά τους χέρια. And when these minerals are refined to be put into the computer, they're put in. The computers are produced in a mass production factories, mostly in China. Αυτά τα υλικά βεβαίως μετά τα καθαρίζεις και τα βάζεις σε γραμμές μαζικής παραγωγής όπου παράγονται οι κομπιούτερ. Αυτό συμβαίνει στην Κίνα. So, in both these areas, in the mineral area and in the assembly area, και στα δύο αυτά πεδία, και στο ορυχείο και στη γραμμή παραγωγής, there's a tremendous amount of surplus value, that is, labor that creates value that's beyond the amount that is paid for its reproduction. Αποσπάται τεράστια ποσότητα υπεραξίας. Και σε αυτά τα δύο πεδία, δηλαδή, έχουμε εργασία η οποία πληρώνεται πάρα μα πάρα πολύ χαμηλότερα από αυτό που παράγει. And the many of the designers that are involved in the creation of programs and the structuring of computers are in fact involved in producing very little surplus value for the computer. Έχουμε επίσης και αυτούς οι οποίοι σχεδιάζουν τα προγράμματα του κομπιούτερ, οι οποίοι στην πραγματικότητα όμως παράγουν πάρα πολύ λίγη υπεραξία για το κομπιούτερ. And in fact, what happens with the capitalist system is that much of the work that's involved in the higher levels are in fact the locus of the transfer of value from those other less capital intensive areas. Αυτό που συμβαίνει λοιπόν στο καπιταλιστικό σύστημα είναι ότι στους τομείς έντασης κεφαλαίου, όπου έχουμε εργασία που χρησιμοποιεί πάρα πολύ κεφάλαιο υποδομή, έχουμε μεταφορά αξίας από άλλους τομείς οι οποίοι είναι εξαιρετικά μεγάλες έντασης εργασίας. Έχει μικρή ένταση κεφαλαίου, αλλά έχει πάρα πολύ εργασία. Let me try to rephrase it, because I think it's a little bit abstract. Για να το βάλω σε λίγο πιο συγκεκριμένους όρους αυτό. Yeah, like, you know, we often, so often hear that computers eliminate work. Πάρα πολύ συχνά ακούμε ότι ο κομπιούτερ μας βοηθά να ξεπερδέψουμε την εργασία. Looking at it from a different angle from which George was looking at, but making the same point. Για να το δω από μια διαφορετική σκοπιά από αυτή που το ανέπτυξε ο George, αλλά για να πω το ίδιο επιχείρημα. But we know already, even just looking
at what computers meant in our work life, we already know that this is not true. The computers have not liberated much work. In fact, have introduced a lot more work in our lives. Πρώτα, αν κοιτάξουμε την ίδια μας την εμπειρία, τη σχέση που έχουμε εμείς με τους κομπιούτερ και την εργασιακή μας ζωή, καταλαβαίνουμε από την πρώτη στιγμή ότι αυτό το επιχείρημα δεν είναι αλήθεια. Ο κομπιούτερ δεν μας έχει απελευθερώσει, αλλά αντίθετα μας έχει σκλαβώσει στην εργασία μας. And you know, for example, people who work every day with a computer, right, in offices and so on, they know that the intensification of their work has been immense. Για παράδειγμα, οι άνθρωποι που δουλεύουν όλη μέρα πάνω από το κομπιούτερ τους, είτε στο γραφείο είτε στο σπίτι, ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι με το κομπιούτερ είχαμε μια τεράστια εντατικοποίηση της εργασίας τους. But what George was saying was that, in fact, when you look at a computer, you have to look at the relationship about computer to the question of work, how much work is mobilized or not. You have to look at the whole cycle. You need to look at all the work that is necessary, not only the work that is done with the computer, but the work that needs to be done to produce the computer. Αυτό που είπε ο Τζόρτζ είναι ότι όταν κοιτάζουμε την σχέση του κομπιούτερ με την εργασία, πρέπει να το δούμε σε όλο τον κύκλο. Όχι μόνο την εργασία που εσύ κάνει με τον κομπιούτερ, αλλά και την εργασία που χρειάζεται για να παραχθεί ο κομπιούτερ. For example, the mining, for example, you know, all που, για παράδειγμα, ξεκινάει από τα ορυχεία, περνάει από τη γραμμή παραγωγής κτλ. Exactly. And then, similarly, there are many work situations and many industrial situations where the high level of technology employed. Παρομοίως σε πολλές εργασιακές καταστάσεις, σε πάρα πολλά βιομηχανικά συγκροτήματα μάλιστα, το ψηλό επίπεδο της τεχνολογίας που χρησιμοποιείται generates the illusion that somehow because of this high level of technology, κατά κάποιο τρόπο ακριβώς εξαιτίας αυτού του ψηλού επίπεδου της τεχνολογίας, ο εργαζόμενος εξαφανίζεται. A very good concrete example is a nuclear plant. Ένα πάρα πολύ ωραίο και χειροπιαστό παράδειγμα είναι το πυρηνικό εργοστάσιο. You really have a very high level of technology in a nuclear plant. Έχεις στο πυρηνικό εργοστάσιο ένα πάρα πολύ ψηλό επίπεδο τεχνολογίας. Even if Fukushima showed that this is not absolutely true. Yes. And in a nuclear plant you find very few workers. Και στο ίδιο το πυρηνικό εργοστάσιο θα συναντήσεις ελάχιστους εργαζομένους. So if you take a nuclear plant, it really looks like a kind of an image, a concrete image of where the world is going. You know, high technology, high technological investment, few workers. Αν πάρεις λοιπόν το πυρηνικό εργοστάσιο, αυτό μπορεί να σου δώσει την εντύπωση ότι είναι ακριβώς η εικόνα του κόσμου που μας έρχεται. Έχουμε τεράστιο εργοστάσιο, υψηλότερη τεχνολογία, ελάχιστους εργαζόμενους. But actually, how does a nuclear plant work? What is the function of a nuclear plant in the accumulation of capital? Στην πραγματικότητα όμως, ας αναρωτηθούμε πώς δουλεύει αυτό το πυρηνικό εργοστάσιο. Ποια είναι η λειτουργία αυτού του πυρηνικού εργοστασίου στη συσσόρευση του κεφαλαίου? When you look at it this way, then you see something much more interesting. You see that in fact a nuclear plant, even though the building themselves hosts very few workers. Όταν το κοιτάξεις από αυτή τη σκοπιά, βλέπεις τότε κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ότι δηλαδή το καθ' αυτό το πυρηνικό εργοστάσιο, μόνο ότι κάτω από τη στέγη του έχει ελάχιστους εργάτες. In reality, they mobilized a huge amount of work. Στην πραγματικότητα κινητοποίησαν τεράστιο ποσό εργασίας. Think of it. Everybody pays to the nuclear industry. Όλος ο κόσμος πληρώνει μέσα από τους λογαριασμούς της ΔΕΗ την πυρηνική βιομηχανία. I pay in my electrical bill. Εγώ πληρώνω το λογαριασμό της ΔΕΗ. And every increase in the electrical bill, I have to work more. Και με κάθε φορά που αυξάνεται η τιμή του ηλεκτρικού, εγώ πρέπει να εργαστώ περισσότερο. Any little shop, even the smallest shop, the smallest cafeteria, pays the electrical bill. Ακόμη και το τελευταίο μικρομάγαζο επίσης πληρώνει λογαριασμό ηλεκτρικού.
και η τελευταία καφετέρια, και αυτή θα πρέπει να χρηματοδοτήσει την πυρηνική βιομηχανία τελικά. Every school, every office, etc., etc., etc. Κάθε σχολείο, κάθε γραφείο κτλ. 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 So, when you actually see a nuclear plant and you say, oh, look at this, all this technology and so few workers. Όταν λοιπόν κοιτάς το ποινικό εργοστάσιο και γεμίζεις δέος λέγοντας, για κοιτάξτε, τεράστιο εργοστάσιο, τόσο ελάχιστοι εργαζόμενοι. Therefore, technology eliminates work. Επομένως, η τεχνολογία εξαφανίζει την εργασία. It's a big deception. Δεν έχεις τίποτα άλλο παρά μια τεράστια αυτοεξαπάτηση. Because in fact, a nuclear plant is a kind of harvesting machine. Γιατί κατά κάποιο τρόπο το πυρηνικό εργοστάσιο δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια αλωνιστική μηχανή. That draws in fact labor from every pore of society, from every corner of society, it draws labor. This is the transfer that George was talking about. Η οποία στην πραγματικότητα ρουφάει η εργασία από κάθε τομέα της κοινωνίας, από κάθε τομέα της παραγωγής. Γι' αυτό το πράγμα μιλούσε ο προηγούμενος ο Τζόρτζ. Right. So that in fact, again, when you look at the totality of relation, when you look at in fact how capital is accumulated. Επομένως, αν κοιτάξουμε στην πραγματικότητα τις σχέσεις στο σύνολό τους, αν κοιτάξουμε το πώς συσσωρεύεται το κεφάλαιο, and not a particular labor processes. Και όχι ξεχωριστά, αποσπασμένα, μια συγκεκριμένη εργασιακή διαδικασία. You draw a very different picture. Τότε βλέπουμε μια τελείως διαφορετική εικόνα. Of what enables this capitalist system to continuously perpetuate itself, to continuously accumulate profit, surplus, value, etc., etc. Όσον αφορά το τι ακριβώς επιτρέπει σε αυτό το καπιταλιστικό σύστημα να αναπαράγει τα διάκοπα, να συσσωρεύει συνεχώς κέρδη. May I add here that it's not only the nuclear plant, it is that to fuel this nuclear plant, you have lots of very low paid, very basic work somewhere else, in Africa. Of course. Επίσης, για να τροφοδοτηθεί αυτό το εργοστάσιο, χρειάζεται πάρα πολλοί κόσμος να βγάζει το ουράνιο στην Αφρική, για παράδειγμα, με τα χέρια του. Quite a lot of people must make the... Oh, absolutely, the uranium, then, yes. Must make also the infrastructure to carry the electricity, to carry... Πρέπει να χτίσεις τους πυλώνες, πρέπει... Όλα αυτά δεν είναι υψηλή τεχνολογία που έχει το ίδιο το εργοστάσιο. Excuse me, how would a great liberating machine of women like the washing machine fit into this picture? How a great liberating machine? Well, there's a whole debate on the question of technology and that is, has many sides to it. Υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση για το πόσες γυναίκες απελευθέρωσε το πλυντήριο και έχει πάρα πολλές όψεις αυτή η συζήτηση. It's very interesting you bring up the washing machine because in the United States the washing machine was introduced after the Civil War in the United States which abolished slavery. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον ότι φέρνεις ακριβώς το παράδειγμα του πλυντηρίου γιατί στις Ηνωμένες Πολιτείες το πλυντήριο πρωτοσύχθη το 1870 μετά τον εμφύλιο πόλεμο, όταν δηλαδή οι σκλάβες έπαψαν πια να πλένουν, έπαψαν πια υπάρχουν σκλάβες για να πλένουν τα ρούχα. However, I think there is a consensus that the washing machine has not liberated women and for two reasons. Νομίζω πάντως ότι υπάρχει κοινή αποδοχή ότι το πλυντήριο καθόλου δεν έχει απελευθερώσει τις γυναίκες για δύο λόγους. Technology does not liberate us. Η τεχνολογία δεν μας απελευθερώνει. It's changing social relations that liberate us. Αλλάζει τις κοινωνικές, αυτό που μας απελευθερώνει είναι το να αλλάξουμε τις κοινωνικές σχέσεις. Unless social relations are changed, no matter what technological machine is introduced, we will not achieve any form of liberation. Αν δεν αλλάξουμε τις κοινωνικές σχέσεις, ό,τι τεχνολογία και να φέρουμε, δεν θα πετύχουμε κανένας είδους απελευθέρωση. In fact, in the US, where
the washing machine was first introduced and everybody has a washing machine or access to a washing machine. Στην πραγματικότητα στη Δύση όπου πρωτοεισήγαγαν το πλυντήριο και όπου όλος ο κόσμος είτε έχει το δικό του πλυντήριο είτε έχει τέλος πάντων πρόσβαση σε ένα πλυντήριο. There is a consensus that now the, after women have acquired the washing machine, first of all, they had to work to buy it. Υπάρχει ψευδέστηση ότι τώρα που αγόρασαν οι γυναίκες το πλυντήριο είναι πιο ελεύθερο. Πρώτα-πρώτα όμως, για να αγοράσεις το πλυντήριο πρέπει να δουλέψεις. Second of all, with the washing machine, a whole new standard of cleanliness has come. Δεύτερον, με το πλυντήριο έχει γενικευτεί ένα εντελώς νέο επίπεδο κοινωνικά αποδεκτής καθαριότητας. So people used to wash much less. And now you have to wash every week, you have to separate color, you have to basically a whole new discipline. Έτσι λοιπόν, ενώ παλιότερα οι άνθρωποι έπλαναν πολύ λιγότερο, τώρα πρέπει να πλένεις κάθε εβδομάδα, πρέπει να βάζεις χωριστά το κάθε χρώμα και έχει αναπτυχθεί μια ολόκληρη νέα πειθαρχία όσο αφορά το πλήσιμο. There has both increased the standard of cleanliness and also increased the amount of work that women do. Η οποία από τη μια μεριά αύξησε το γενικό επίπεδο καθαριότητας, από την άλλη μεριά αύξησε και τον λόγο της δουλειάς που φορτώνουν οι γυναίκες. And it's also very interesting, I think that the case of housework, domestic work and technology is a very interesting case of the interaction between technology and struggle. Έχουμε εδώ πέρα λοιπόν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα περίπτωση της σχέσεις μεταξύ τεχνολογίας και αγώνα, ακριβώς αυτό το παράδειγμα. Because the fact that women's work has been mostly unpaid. Γιατί το δεδομένο είναι ότι η εργασία των γυναικών το μεγαλύτερο μέρος της είναι απλήρωτη. Has also meant that very little technology has entered the home. Επίσης, πάρα πολύ μικρό κομμάτι της τεχνολογίας έχει μπει μέσα στο σπίτι. I'm sure if there was a movement, there was a mass movement of women demanding wages for household or obtaining wages for household. Είμαι σίγουρη ότι αν υπήρχε ένα μαζικό κίνημα γυναικών που θα απαιτούσαν μισθό για την εργασία του νοικοκυριού ή που θα τα κατάφεραν μάλιστα να πάρουν ένα τέτοιο μισθό, there will be an explosion of technological innovations. Τότε θα είχαμε μια έκρηξη τεχνολογικής καινοτομίας. The technology of our homes will be revolutionized. Τότε θα είχαμε πραγματικά επαναστατική τεχνολογία στο σπίτι μας. Whereas in 20 years, what have we got? You know, a microoven. Τα τελευταία 20 χρόνια τι κάναμε, φούρνο μικροκυμάτων. Yeah, this has been the great innovation of the last 20-30 years. Except for the personal computer, but we haven't seen any real transformation in the technology of the home. Εκτός από το computer, η μόνη άλλη αλλαγή στην οικιακή τεχνολογία ήταν ο φούρνος μικροκυμάτων. Δεν έχουμε δει τίποτα άλλο το αξιόλογο. But this to me brings the whole question of, you know, also in terms of the vision for the future society. Αυτό λοιπόν με οδηγεί ακριβώς στο κεντρικό ερώτημα. Ποιο είναι το όραμά μας για τη μελλοντική κοινωνία. You know, what makes an activity exploitative? Τι είναι αυτό ακριβώς που κάνει μια ορισμένη δραστηριότητα εκμεταλλευτική, δραστηριότητα εκμετάλλευσης. It's the fact that it's physical or it's the fact that it is the social relation under which is undertaken. Είναι μήπως το γεγονός ότι είναι χειρονακτική ή μήπως είναι οι κοινωνικές σχέσεις στο πλαίσιο των οποίων την πραγματοποιούμε. I'm not suggesting that we have to reject technology. Far from it. Δεν θέλω εδώ να πω ότι πρέπει να απορρίψουμε την τεχνολογία. Κάθε άλλο. Technology has always been there, although capitalist technology is something different. Η τεχνολογία υπήρχε ανέκαθεν. Μολονότι πρέπει να επισημάνουμε ότι η καπιταλιστική τεχνολογία είναι κάτι το πολύ συγκεκριμένο, πολύ διαφορετικό. I think what we are being critical of is the idea that somehow technology itself is the driving force for a positive social transformation. Νομίζω όμως ότι αυτό στο οποίο πρέπει να εστιάσουμε την κριτική μας είναι η ιδέα ότι η τεχνολογία αυτής είναι μια θετική δύναμη για τον κοινωνικό μετασχηματισμό. And there's a different example of what you mean by capitalist technology versus other technology. Ένα παράδειγμα του τι εννοούμε καπιταλιστική τεχνολογία.
Well, I think that we can look at all kinds of forms of the history of industrial technology. It's a history of machinery, technology that has been produced not to better satisfy human needs, but generally to de-skill the workforce. Η ιστορία της βιομηχανικής τεχνολογίας είναι ιστορία μιας τεχνολογίας η οποία παράγεται όχι για να ικανοποιήσει καλύτερα τις ανθρώπινες ανάγκες, αλλά για να απολυτικεύσει κυρίως την εργασιακή δύναμη. For example, the assembly line was introduced, which was the, you know, the centerpiece of industrialization. Για παράδειγμα, το κεντρικό έκθεμα της εκβιομηχάνησης, η γραμμή παραγωγής, τα εργοστάσια με γραμμή παραγωγής, φτιάχτηκαν. Has been introduced to destroy a certain type of workers. Ακριβώς για να καταστρέψουν ένα πολύ συγκεκριμένο είδος εργαζομένων. Who still had certain skills, pride in their skills, and because of their pride in their skills, because they controlled the whole labor process, they had a certain conception of the way they would be able to run society. Αυτοί οι εργάτες είχαν κάποιες πολύ ψηλές δεξιότητες. Και ακριβώς επειδή τις είχαν αυτές τις δεξιότητες, ήταν περήφανοι για τους εαυτούς τους και αξίωναν να ελέγξουν το πώς πάει η κοινωνία, το πώς θα διευθύνεται η κοινωνία. So the driving force of capitalist technology has been in fact to break up workers' organization. Κινητήρια δύναμη λοιπόν της καπιταλιστικής τεχνολογίας ήταν να σπάσει την οργάνωση των εργατών. To counter certain forms of struggle. Να αντιμετωπίσει συγκεκριμένες μορφές αγώνων. By making certain types of workers superfluous. Κάνοντας κάποιους τύπους εργαζομένων περιτούσια. And basically maximize profit. I mean, και κατά βάση να μεγιστοποιεί το κέρδος πάντοτε. I mean, I think the example of I don't know, we can pick one nuclear technology for instance, right? Nuclear technology. Ας πάρουμε για παράδειγμα την πυρηνική τεχνολογία. Or the technology now also that for the new oil drill, you know, η τεχνολογία της εξόρυξης πετρελαίου πάντως τώρα. Which is destroying our seas, destroying our lands. Που καταστρέφει γη και θάλασσα. In addition to destroying workers' organization, also destroying the environment. So it's not. Πέρα από το ότι καταστρέφει και την οργάνωση των εργατών, καταστρέφει και το περιβάλλον. It's not technology that is organized with in mind, okay, human emancipation or human needs and desires. Δεν είναι λοιπόν τεχνολογία αυτό που για την οποία πρέπει να οργανωθούμε, αλλά η ανθρώπινη απελευθέρωση, οι ανθρώπινες ανάγκες και επιθυμίες. Should we start the discussion? Yeah, let's have the questions. Ερωτήσεις. But then, what would be an example of non-capitalist technology? Ένα παράδειγμα μη καπιταλιστικής τεχνολογίας. That is not developed with the immediate purpose of capitalism. Που δεν αναπτύσσεται με άμεσο σκοπό την παραγωγή του καπιταλισμού. I think it would be any kind of technology that is not organized with in mind. You know, the accumulation of profit, basically with in mind money making, accumulating capital, οποιαδήποτε τεχνολογία η οποία δεν οργανώνεται με άμεσο σκοπό την παραγωγή του κέρδους. That will be organized basically for our needs. And not at the expense of anybody on this planet, including the ecology of the planet. Μια τεχνολογία που αποσκοπεί στην αντιμετώπιση των ανταγκών μας και δεν είναι σε βάρος οποιοδήποτε κατοικεί σε αυτόν τον πλανήτη. I think there are many examples. If you look at the literature of the ecological movement, you find many examples of good technology, sound technology. Αν κοιτάξεις την φιλολογία του οικολογικού κινήματος, θα δεις πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα τεχνολογιών. It's permaculture, for example. The work, for example, Vandana Shiva in her books, I described the way in which forms of aquaculture were practiced, in the past. And it was, yeah.
Στα έργα της Βαντάνα Σίλβα υπάρχουν πολλά παραδείγματα υδροκαλλιέργεια, για παράδειγμα, από πολύ παλιά. The where fish were grown, you know, before that it was very, very in India, it was extremely ecologically sound. It did not pollute the environment, it did not have this kind of system you have now with the tubs. Στην Ινδία ήταν παραγωγή ψαριών, εξαιρετικά φιλική προς το περιβάλλον, δεν μόλυνε καθόλου, δεν είχαν τα σημερινά συστήματα με τις δεξαμενές που είναι εξαιρετικά αποτοξικά. And and agriculture is probably the best of all. You know, agriculture has been industrialized. Στη γεωργία έχουμε το καλύτερο παράδειγμα από όλα. Φανταστείτε την γεωργία που δεν είναι βιομηχανική. Ενώ τώρα έχει βιομηχανοποιηθεί. There is a problem now with technology produced with a certain ethics into it or a certain. Because we said it's only the social relationships that make use of the technology. Mm-hmm. For example, if you take the car. Ωστόσο, έχουμε και τα παραδείγματα τεχνολογιών που έχουν μέσα τους ενσωματωμένες κάποιες ηθικές αντιλήψεις, για παράδειγμα το αυτοκίνητο. That it's against nature. It destroys the environment. Το αυτοκίνητο καταστρέφει το περιβάλλον, παράγει έναν τύπο ανθρώπου που θέλει την άνεσή του. Και το τι σημαίνει άνεση. Και μια ορισμένη αντίληψη της άνεσης. Θα σημαίνει άνεση ότι θα είναι μόνος, θα έχει τη μουσική του, θα κινείται ελεύθερα. You drive all the way alone and to the sunset, you know, like in the film. And if there's no picture, and it's a little problem with traffic, of course, just a little problem. And there's always a promise that it will be made better with more roads, and and that's capitalism. And then they bring, you know, they offer you something. And then they create, it produces far more needs, it destroys things, and then it offers solutions to this. Having the basic decision, you're an individualist. And if you take the car and in contrast with the bicycle. Πες και στα ελληνικά τώρα. Αν συγκρίνουμε το αυτοκίνητο με το ποδήλατο. Το ποδήλατο είναι. Έχει και υψηλή τεχνολογία. Δηλαδή έχει το βουλεμάν, είναι λεπτό, δηλαδή έχει μια τεχνική. Λοιπόν, σε σύγκριση με το αυτοκίνητο, είναι άλλη η λογική του. Επικοινωνείς με το χώρο, επικοινωνείς με τους άλλους. Και είναι διαφορετικό, έχει άλλη φιλοσοφία και άλλη κοινωνικότητα. It brings other social relationships with people and with the environment. And that's an example of what happens with the technology. What capitalism does with it. Okay, other questions? Εγώ ήθελα να ρωτήσω λίγο σε αυτό το, να το πω ελληνικά, αυτό το σχήμα που έχει σχέση με τη θεωρία της αξίας. If we could just focus on this scheme related to the labor theory, value theory. Με προβληματίζει, παρότι το καταλαβαίνω και μπορώ να δω τις εφαρμογές σε διάφορα σχήματα, αλλά σε πολλά τα παραδείγματα που αναφέρθηκαν, με προβληματίζει η ταύτιση των διαφορετικών σταδίων, ας πούμε, παραγωγής και ενδεχομένως διαφορετικών διαφορετικών συμφερόντων μέσα σε μια ενιαία μορφή, ας πούμε, απόκτησης κέρδους. I'm worried when we subsume into a unitary
form of profit making, various capitalist interests, various stages of capitalism. Υπάρχει βέβαια προφανώς η οριζόντια και η κάθετη συγκέντρωση στην οικονομία. Of course, we have horizontal and vertical concentration in capitalist industry. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι τα καταληκτικά συμφέροντα ταυτίζονται γενικά. Δηλαδή ότι κάποιος της, θέλω ένα παράδειγμα τώρα, της Microsoft, θα κερδίσει η εταιρεία αυτή επειδή σε ένα άλλο στάδιο που ενδεχομένως δεν ελέγχει άμεσα η Microsoft, αλλά μπορεί να αγοράζει από κάποιον άλλον ή οτιδήποτε, θα κερδίζει χάρη σε μια υπεραξία που έχει ετηθεί αλλού. But this does not lead us to a general conflation of capitalist interests. For example, if Microsoft earns somewhere, this does not mean that a company profiting from other things will also get profit. Ίσως το συγκεκριμένο παράδειγμα είναι επιτυχημένο, αλλά το νόημα είναι αυτό. Δηλαδή υπάρχουν διακριτά συμφέροντα. The meaning is that in capitalism we have discrete and often contrary interests. If I may rephrase this question in a practical example of China and USA. The question is, why should the Chinese capitalists sell the minerals, for example, so cheap, so that Microsoft has a way to make profits? Why shouldn't the Chinese capitalists exploit the margin of profit and take all the profit for himself and leave Microsoft with nothing? Αναφερόμενοι στο παράδειγμα που είπατε με την σχέση Κίνας και Αμερικής και στην παραγωγή των ηλεκτρονικών υπολογιστών, το ερώτημα είναι για ποιο λόγο ο Κινέζος καπιταλιστής ή ο Αφρικανός ή οποιοσδήποτε να πουλήσει τα ορυκτά, για παράδειγμα το χαλκό που χρειάζεται για τα καλώδια, τόσο φθηνά ώστε να μπορεί η Microsoft να βγάλει κέρδη και να μην εκμεταλλευτεί ο ίδιος αυτό το δυναμικό κερδοφορίας. Και να κάνει αυτός όλο το κέρδος. Σύμφωνα με οποιαδήποτε οικονομική θεωρία, το λογικό πράγμα θα ήταν και αυτό, θα έπρεπε να προσπαθούν όλοι οι κοινωνικοί καταναλωτές να κάνουν όσο περισσότερα κέρδη μπορούν από τον πελάτη στη Microsoft και να μην τις επιτρέψουν να βγάλει κέρδη. Οκ. Ή ελάχιστα. Αυτές είναι ερωτήσεις σημαντικές και θα προσπαθήσω να απαντήσω μερικά από αυτά τα ερωτήματα. Θα κοιτάξουμε βήμα προς βήμα. At first, of course, there's competition among capitalists, but then there is the capitalist class. Πρώτα, φυσικά και υπάρχει ανταγωνισμός μεταξύ των καπιταλιστών. Από την άλλη μεριά, όμως, υπάρχει και η τάξη των καπιταλιστών. What is it, this the material basis of that class? Πού βρίσκεται η υλική βάση αυτής της τάξης? It has to do with the way in which profitability is produced for each particular kind of corporation branch of industry. Αυτό έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο βγάζει κέρδος κάθε συγκεκριμένο κλάδος της βιομηχανίας ή κάθε συγκεκριμένη εταιρεία. So if we look at the branches of industry in capitalist society. Αν κοιτάξουμε λοιπόν τους κλάδους της βιομηχανίας σε μια καπιταλιστική κοινωνία, there is a set of levels in capitalism where, in fact, the average rate of profit is not realized by the firms that are in that rate, that are in that production. Έχουμε στον καπιταλισμό κάποια επίπεδα βιομηχανίας τα οποία δεν μπορούν να φτάσουν το μέσο ποσοστό κέρδους, δεν μπορούν να πραγματοποιούν το μέσο ποσοστό κέρδους που πραγματοποιεί ο καπιταλισμός, αυτή η συγκεκριμένη πλάτη. So where does the profit come from? It doesn't come from the exploitation of the workers within that industry. Από πού βγαίνει λοιπόν το κέρδος? Δεν προέρχεται από την εκμετάλλευση των εργαζομένων στη συγκεκριμένη βιομηχανία. It literally happens behind the backs of both the Chinese and the Microsoft producers. Στην πραγματικότητα συμβαίνει πίσω από την πλάτη τόσο των Κινέζων εργαζόμενων όσο και αυτό που δουλεύουν για τη Microsoft. This is what makes, for example, a capitalist whose company almost completely runs on the basis of machines. Αυτό είναι που επιτρέπει σε κάποιους καπιταλιστές να έχουν εταιρείες οι οποίες λειτουργούν
σχεδόν αποκλειστικά με μηχανές. He's concerned about the profit of the rest of the capital system, especially the part that deals with with the very high labor-intensive production. Εδώ όπως έχουμε από την άλλη μεριά το κέντρο του καπιταλιστικού σύστηματος στο σύνολό του, το οποίο περιλαμβάνει και το μη εξαιρετικά υψηλής ένταση εργασίας. You have to begin to differentiate between the competitive levels of companies of the same branch of industry with the fact that when we're dealing with the capitalist system as a whole, we have to deal with the whole system. Όταν σκεφτόμαστε... The interests that are there transcend the particular capitalist firm that we're dealing with. Στο επίπεδο του συνολικού καπιταλιστικού συστήματος υπάρχουν συμφέροντα ισχυρότερα από τα συμφέροντα που αφορούν την κάθε συγκεκριμένη επιχείρηση. Yeah, this is an aspect of Marxism that is really important. Take it or leave it, let's put it this way. Αυτή είναι μια όψη του μαρξισμού, πραγματικά σημαντική, είναι κάτι που είτε το δέχεσαι είτε δεν το δέχεσαι. Because this is a first, it accounts for the existence of the capitalist class. Πρώτα-πρώτα, ακριβώς αυτό είναι που εξηγεί το ότι μπορεί να υπάρχει μια καπιταλιστική τάξη. Δεν είναι ένα ιδεολογικό σχήμα λόγου, αλλά είναι η ηλική βάση της ύπαρξης μιας τέτοιης τάξης. And the fact that capitalism is a system that looks to, has general interests. Το γεγονός ότι ο καπιταλισμός είναι ένα σύστημα το οποίο όντως έχει αυτά που ονομάζονται γενικό συμφέρον. So, in response, I would say that the fact that these things are happening behind the backs of the capitalists. Θα απαντούσα λοιπόν ότι το γεγονός ότι ακριβώς αυτά τα πράγματα συμβαίνουν πίσω από την πλάτη των συγκεκριμένων καπιταλιστών. Makes it clear that there is something common to the capitalist class, that there is something of a surplus value in common that each part of capitalism has either gives into or takes out of. Δείχνει καθαρά ότι υπάρχει τελικά ένα κοινό της καπιταλιστικής τάξης. Ένα κοινό με την έννοια που χρησιμοποιούμε τα κοινά στο ζωστό λόγο, στο οποίο ο κάθε καπιταλιστής είτε δίνει κάτι είτε παίρνει κάτι από αυτό. Να συμπληρώσω λιγάκι των τελών. Εμένα εξακολουθεί να μου βρίσκει πιο να βρίσκει πιο πιστικό το επιχείρημα ότι τα κέρδη προέρχονται κατά κύριο λόγο και τη μηχανική παραγωγή αλλά το χρηματιστήριο σε αυτόν τον κλάδο. I still find more persuasive the argument that profit comes from industrial production in this or that field and not, for example, from the bourse. Παρά το ότι, για παράδειγμα, η Samsung που σκοτώνεται με την Apple για το ποιος θα έχει το πιο καλό, ας πούμε, smartphone, αποφασίζουν να ταυτίζουν τα μεταξύ τους συμφέροντα χάρη ενός κοινού, μιας κοινής, ας πούμε, ταξικής, ενός κοινού ταξικού συμφέροντα. I don't see that, for example, Samsung and Apple that conflict of like, who will sell more iPhones bears their particular interests in favor of a nominal common capitalist interest. Δηλαδή ότι η συσσόρευση, ας πούμε, κέρδους γίνεται περισσότερο πλέον από αλλού και εκεί είναι και πραγματικά ενδεχομένως ένα κρίσιμο σημείο για την καπιταλιστική ανάπτυξη, παρά στο ότι μπορούμε να... Εντάξει, προφανώς υπάρχουν κοινά συμφέροντα, αλλά παρά στο ότι κινούνται μεθοδικά, ας πούμε, ταυτιζόμενοι. Δεν ξέρω να καταλάβω. Όχι, αυτό, ότι... I think it's the trend is towards the financial capitalism than that you have common interests among necessary among similar, not only common interest, common policy among common relative industries or relative interests in this aspect. I'm not exactly. I find it more
place if not that the interest is that the profit has moved towards more to fiscal to financial market than that you have an organized common policy of, let's say, Apple and Samsung or Microsoft on this issue. Well, okay, what's plausible partly depends upon the assumptions you make. Yeah, but so you have the assumptions, but you have also the everyday politics that you can also... What I'm responding to is first the view that profit, rents, interest, the big categories of capitalism have their roots in labor, in surplus labor, and in fact in surplus value. And the question is, what happens when you have industries which have very high levels of capital, constant capital? What happens to these industries when they have so few workers that they produce surplus value below the basically the average level? If that's the case, then these branches of industry will literally go out of business. Unless they try to invent more to other places than industry, for example. Well, but then in fact we then have a branch of industry that disappears. Right? It doesn't disappear, it still exists, it only gives less profit. So you make less profit than the average rate, then in fact people will pull out of that and basically go into other branches of industry. Well, I mean, if the branch of industry that you're getting is, let's say, 10%, then the average rate of profit is 15%, you invest your money into those branches that are 15%, won't you? If you can. Well, because you make a few percent. Assuming that you can, you will do that, right? If you can. Yes, but okay. Maybe we broaden up the discussion. Well, since we closed this discussion, I didn't understand why the Chinese capitalist doesn't exploit the whole profit. He's persuaded not to show, also normally he does that, he's fooled, and he doesn't do so. Well, what happens is that he's sacrificing his profit for the common wealth of the capitalist class. I don't believe that. Well, please don't give me this as an answer. But there's a material process that occurs in the movement of capital from one branch to the other, where in fact this profit is averaged out in different branches. Is averaged out in different branches. Is it really the market that decides on this issue? This capitalism has exactly this institution that brings together the various producers and decides who will get what part of certain wealth through the market. And in systems like the Chinese, also there is the state that tinkers with the market. It's through political power. Σας πω ερμηνευτικά, γιατί στο κεφάλαιο ο Μάρξ συνδέει την παραγωγική διαδικασία με αυτό που είναι μια γενική θεωρία του πληθυσμού. Η Capital Marx connects productive process with the general theory of population, of course. Όπου λέει ότι υπάρχει τάση όλο και μικρότερο μέρος ενός εξανόμου πληθυσμού να δουλεύει. In which he talks about the tendency of a continually shrinking part of a continually expanding population to be absorbed in the labor process.
Άρα, ακόμα και αν δεν φτάσαμε στο τέλος της εργασίας, μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει μια τάση προς τα εκεί. So, even if we are not yet at the end of labor, we might observe a tendency towards the Και αν είναι labor? Έτσι... Which labor? What is labor? Όπως γνωρίζει με τις βασικές μαγιστικές κατηγορίες. But Sylvia has introduced a very different concept of labor that includes reproductive labor that is Marx actually might have been very, very wrong, might have had a very, very narrow conception of labor. That's what Sylvia explains in Carpan language. Αν ισχύει μια τέτοια τάση, ποια μπορεί να είναι η καταληκτική διέξοδος σε αυτό, αν όχι μια μαζική καταστροφή παραγωγικών δυνάμεων και ανθρώπων. If we really have such tendency, could we imagine of any other exit beyond a mass destruction of capital and human beings, war? Capitalist solution, not an anti-capitalist. Yes, that's the capitalist solution. If we can imagine another alternative? Yes, oh. Yes. In the framework of capitalism, yeah. If what Yorgos said, there is this tendency towards a shrinking part of the population to be implied in work, then could we not see as inevitable a war, a mass destruction of capital and I think there's a misunderstanding. I think that what George was saying is that these apocalyptic tales are instruments to pass certain policies. That these apocalyptic, the apocalyptic dreams of capitalism, we are running out of resources. Μάλλον έχουμε εδώ πέρα μια παρανόηση. Αυτό που είπε ο George ήταν ότι όλα αυτά τα όνειρα αποκάλυψης ότι μας τελειώνει η πόλη και τα λοιπά, τα πουλάει ο καπιταλισμός για να περάσει κάποια πράγματα. Are used to justify, for example, right, introducing technologies and so on that people are resisting, like fracking, for instance. Τα χρησιμοποιεί για να εισαγάγει μια σειρά από τεχνολογίες όπως το fracking, στις οποίες ο κόσμος αντιστέκεται. Or like GMOs. Or, for example, do in-depth drilling. Now they can drill the bottom of the sea, you know, far, far deeper than ever before. Ή για την άρτηση από βαθύς πυθμένος ωκεανών. Which is very dangerous. Που είναι εξαιρετικά επικίνδυνο για το περιβάλλον, φυσικά. Can create earthquakes. Μπορεί να προκαλέσει σεισμούς επίσης. But they are saying, well, we need resources because this otherwise, you know, we cannot use our cars anymore. Άρα λένε ότι πρέπει οπωσδήποτε να βρούμε αυτούς τους πόρους, αλλιώς θα έχουμε το τέλος του κόσμου. So the idea was that the apocalypse is not a real apocalypse. It's an instrumental apocalypse. Η ιδέα του Γιώργου είναι ότι η αποκάλυψη δεν είναι μια πραγματική αποκάλυψη, αλλά μια αποκάλυψη που χρησιμοποιείται εργαλειακά. And then the left uses the image of the apocalypse. Και μετά έχουμε και την αριστερά που χρησιμοποιεί την ίδια εικόνα της αποκάλυψης. To basically justify a different type of program. Κατά βάση για να δικαιολογήσει ένα διαφορετικό τύπο πρόγραμμα. But what would we have to say about global warming, for example? Yeah, but global warming is actually, it's a disaster in the make, for sure. It is a disaster in the make. It's not but this is not the end of the world, as I think you were suggesting. Right? It's going to be a slow death by roasting. Είναι πραγματικά τεράστιο πρόβλημα, αλλά δεν πρόκειται πάλι για το τέλος του κόσμου. Or perhaps, you know, a slow death by roasting and then followed by an ice age, I don't know. Yeah. We are not talking about the conflagration and the images of a conflagration. I think that's not what we were talking about. Δεν μιλάμε εδώ για τις εικόνες της γενικής ανάφρασης.
Which is not to say that there's not massive process of destruction at work, that the environment is not being destroyed. That's clear. Φυσικά υπάρχει και με το παραπάνω καταστροφή του περιβάλλοντος σε μαζική πλήμακα. Yeah, any other question? Yes. And I want to return to Silvia Federici's book. Μια στιγμή να μήπως έχω μια ερώτηση πιο σχετική με αυτά που συζητούσαμε τώρα. George, you talked about refusing labor. Από την άλλη, σήμερα βλέπουμε κυρίως από την αριστερά την υπεράσπιση της εργασίας. On the other hand, today mainly the left gives fight in support of labor. Ακριβώς σε συνθήκες κρίσης και ανεργίας. In conditions of crisis and unemployment. Βλέπουμε να υπερασπίζουν την εργασία, θεωρώντας, ας πούμε, ότι η εργασία και το κεφάλαιο είναι δύο διακριτοί και αντίπαλοι όροι. We see the left keep struggling in support of labor, thinking that labor and capital are two terms separate and opposite. Different? Μήπως λίγο θα μπορούσε να αναπτύξει αυτή την έννοια της άρνησης εργασίας. Could you please expand on what do you mean by refusal of labor? Something close to that. Της εργασίας, για να γίνει έτσι πιο συνολικό, ότι για την ώρα η εντύπωση που έχω είναι ότι η ίδια η εργασία μας είναι αυτή που συμβάλλει στην συσσόρευση του κεφαλαίου. For the time being, my own impression is that our own labor is what reproduces the accumulation of capital. Και μάλιστα η ίδια η αναπαραγωγή μας με βάση τα standards για τα οποία μιλούσαμε νωρίτερα της καθαρότητας, καθαριότητας ή and the reproduction of our own lives according to the standards of cleanliness that we were talking about. Της επιτάχυνσης. Or of acceleration. Όλα αυτά εντείνουν την εκμετάλλευση. All these things intensify exploitation. Άρα, σε σχέση με αυτό, ας πούμε, ποια η απάντηση πέρα από... πώς σε σχέση με αυτό την άρνηση της εργασίας, ως μια απάντηση, ας πούμε, σε αυτό το... How would you connect the refusal of labor as an answer to this remarks? I'm not sure I understand, actually. I can speak about the question of refusal of work, some aspect of the issue. This was a slogan, refusal of work, that was very popular. Yes, this is a very popular sentiment. Yeah, and I come from a... I've been a feminist for many, many years, and already at that time, in the 70s, myself and many other women were always looking at this concept of refusal of labor with a critical eye. Ήδη από τη δεκαετία του 70, μαζί με πολλές άλλες γυναίκες, κοιτούσαμε πολύ κριτικά αυτή την έννοια της άρνησης εργασίας. Because the question, of course, is always what we're talking about when we talk about labor. Γιατί φυσικά πάντοτε το ερώτημα είναι γιατί μιλάμε όταν μιλάμε για εργασία. Also, when you include in labor the productive work. Αν συμπεριλάβεις στην εργασία και την αναπαραγωγική εργασία, πηγαίνεις και το μεγάλο των παιδιών πρώτα. The issue of refusal becomes much more complicated. Τότε γίνεται πάρα πολύ πιο περίπλοκο το ζήτημα της άρνησης εργασίας. Because you realize that in reproductive work there is two aspects. Reproductive work has two sides. Γιατί τότε διαπιστώνουμε ότι η αναπαραγωγική εργασία έχει δύο χωριστές πλευρές. Especially the type of reproductive work that is taking place in the home.
and that it's been connected with the immediate reproduction of people's lives. Ιδίως το κομμάτι της αναπαραγωγικής εργασίας που πραγματοποιείται μέσα στο σπίτι και έχει να κάνει με την αναπαραγωγή της ζωής των ανθρώπων. Because it's work that reproduces people for the labor market. It reproduces them for exploitation. Γιατί είναι εργασία η οποία παράγει ανθρώπους για την αγορά εργασίας, παράγει ανθρώπους προς εκμετάλλευση. But also reproduces our lives. Αλλά από την άλλη μεριά επίσης αναπαράγει τις ζωές μας. So I think it's been very important, for example, for you know the feminist movement. I think it's been very important to begin to disentangle these different aspects of domestic work. Ήταν λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα για το φεμινιστικό κίνημα να αρχίσει να ξεμπερδεύει αυτές τις δύο διαφορετικές όψεις της αναπαραγωγικής εργασίας. This is not easy. This is not always possible. Δεν είναι καθόλου εύκολο αυτό. Κάποιες φορές είναι και αδύνατο. But beginning to think of domestic work, for instance, beginning to think of housework, you know, as work that is being structured in such a way that reproduces the workforce for capital. Αλλά για παράδειγμα, όταν αρχίσουμε να σκεφτόμαστε την οικιακή εργασία ως εργασία η οποία είναι έτσι δομημένη ώστε να αναπαράγει την εργασιακή δύναμη για το κεφάλαιο. Has been an important step to begin to think of a struggle against housework. Has been an important step to begin to see that this work is not just an act of love. It's not just a personal service to children and lovers, but it's actually work that is involved in the reproduction of labor power, in the reproduction of the workforce. To see this, to see that actually we work, our work was shaped in many ways by the needs of the labor market. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό βήμα το να αρχίσουμε να βλέπουμε ότι αυτή η εργασία της αναπαραγωγής στο σπίτι δεν ήταν απλώς μια προσφορά αγάπης στους δικούς μας ανθρώπους, αλλά ταυτόχρονα ήταν ότι ήταν και δουλειά για το κεφάλαιο. Πότε κλείνει το κτίριο? It's been a very important step. It's been a very, very important moment to begin to think of refusing part of this work. Ήταν πάρα, πάρα πολύ σημαντικό βήμα το να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε ότι υπάρχει ένα κομμάτι αυτής της εργασίας το οποίο θα πρέπει να το αρνηθούμε. Because every time women wanted to refuse housework. Γιατί κάθε φορά που οι γυναίκες ήθελαν να αρνηθούν τη δουλειά του νοικοκυριού, they always were submerged by guilt. Πάντοτε τις γέμιζαν ενοχές αυτό. Right? Because you were never seen as a worker in struggle. Γιατί ποτέ δεν έβλεπε τον εαυτό σου σαν μια εργαζόμενη που αγωνίζεται. You were just seen as a bad woman. Απλώς ήσουν μια κακιά γυναίκα. Yeah. And I think beginning to see that this work is not something that has to do with femininity, but is actually a particular form of social labor. Και νομίζω ότι όταν αρχίζουμε να σκεφτόμαστε ότι αυτή ακριβώς η εργασία είναι μια συγκεκριμένη μορφή κοινωνικής εργασίας και δεν έχει τίποτα να κάνει με τη λεγόμενη φιλικότητα. And that a central aspect of this work is also disciplining. For example, the work of disciplining the next generation. Επίσης, μια κεντρική όψη αυτής ακριβώς εργασίας είναι η όψη της πειθάρχησης, να πειθαρχήσεις την ερχόμενη γενιά. It's been, as I say, you know, important to begin to think of a struggle over housework. Ήταν εξαιρετικά σημαντικό το να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε αυτόν ακριβώς τον αγώνα με αντικείμενο την οικιακή εργασία των οικοκυριών. For example, to begin to realize that in refusing certain types of sacrifices. Για παράδειγμα, να αρχίσουμε να συνειδητοποιούμε ότι όταν αρνούμαστε κάποιες ορισμένες θυσίες, we could begin to liberate ourselves, but also liberate our children. Μπορούμε να αρχίσουμε το έργο της απελευθέρωσης όχι μόνο από τον δικό μας αυτό, αλλά και των παιδιών μας. So that's why I'm saying that in the case of
the housework, domestic work, in particular child raising. Λέω λοιπόν ότι στην περίπτωση της οικιακής εργασίας και ιδίως της ανατροφής των παιδιών is more complicated. Είναι πολύ περίπλοκο να μιλάμε για τέλος εργασίας. Because obviously it's very important to see which aspect of this work is work that we can refuse and want to refuse, and which aspect of this work are work that in fact the whole community should share. Γιατί, για παράδειγμα, είναι πολύ σημαντικό να αρχίσουμε να βλέπουμε ποιο κομμάτι αυτής της εργασίας μπορούμε και πρέπει να λυθούμε και ποιο κομμάτι είναι κάτι το οποίο πρέπει να μοιραστεί ολόκληρη κοινότητα. But work that cannot be eliminated. Αλλά η ίδια η εργασία δεν μπορεί να καταλήξει. Because this work that reproduces our lives. Γιατί είναι ακριβώς η εργασία της αναπαραγωγής ξύγελος της ζωής. So for us today, one of the discussion is the question of building, creating reproductive commons, which is a whole discussion in itself. Για μας λοιπόν σήμερα ένα μεγάλο κομμάτι της συζήτησης, που είναι και μια ολόκληρη συζήτηση από μόνο του, είναι πώς να παραγάγουμε αναπαραγωγικά κοινά, αναπαραγωγικά της ζωής μας. Yeah, because clearly there is no technological solution to housework. Γιατί είναι σαφές ότι η τεχνολογική λύση στη δουλειά του νοικοκυριού δεν υπάρχει. The solution is to have a struggle that is able to revalorize this work. Η λύση είναι ένας αγώνας ο οποίος θα μπορέσει να ξαναδώσει αξία σε αυτή την εργασία. Which means not only change the values in the abstract, but also direct a different use of the commonwealth. Πράγμα που σημαίνει όχι απλώς μια αφηρημένη αλλαγή αξιών, αλλά άμεσα μια διαφορετική χρήση του κοινού πλούτου της κοινοπολιτείας. In other words, I think we struggle to redirect resources, the social resources. Μιλάμε λοιπόν για έναν αγώνα για αναδιοχέτευση των κοινωνικών πόρων σε άλλα μέρη. But also a struggle to restructure this work. Because the way it is carried out is not possible. It's a way that destroys the people who are making this work, who are doing this work. Αλλά επίσης για ένα αγώνα για να αναδομήσουμε αυτόν τον κόσμο που δεν είναι δυνατόν να συνεχίσει να υπάρχει. Yeah, the isolation, you know, the separation, isolation in which domestic work, for instance, all its forms has been organized. Is something that is unsustainable and is the cause of a tremendous crisis. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η απομόνωση αυτής εργασίας που δημιουργεί στο πλαίσιο αυτής της τρομακτικής κρίσης. Like child care, care for people who are ill, care for people who are elderly and not self-sufficient. Η φροντίδα των παιδιών, των αρρώστων, των ηλικιωμένων, αυτών που δεν μπορούν να φροντίσουν τον εαυτό τους. Which comprises an immense amount of work. It's a whole continent of work. Όλο αυτό είναι τεράστιο ποσό εργασίας, μια ολόκληρη ήπειρος εργασίας. These are work that really require broader form of cooperation. Αυτή ακριβώς η εργασία πραγματικά απαιτεί ευρύτερες μορφές συνεργασίας. Today they are often done by one individual, at best two individuals in the family. Σήμερα όλα αυτά τα κάνει ένα, το πολύ δύο άτομα σε κάθε οικογένεια. Or often, many times, after providing this care, they become ill themselves. Και πολλές φορές, όταν έχουν δώσει αυτή τη φροντίδα στους άλλους, αρρωσταίνουν και οι ίδιες. Because the labor is so intensive. Ακριβώς επειδή όλη αυτή η εργασία είναι τόσο εντατική, τόσο εξοδοτική. And even aside the question of care for the elderly or care for young children, etc., the whole organization of the productive work is one that separates us, that isolates us. Ακόμη και στις συγκεκριμένες συνθήκες σημερινές, η φροντίδα των ηλικιωμένων, των ανήπορων κτλ. Έτσι όπως είναι οργανωμένη, είναι μια εργασία η οποία μας εξαντλεί και μας χωρίζει. So I suggest that rather than dream of the machine that will in fact machine wash our children. Προτείνω λοιπόν αντί να συνεχίσουμε να ονειρευόμαστε πλυντήρια τα οποία θα πλένουν τα παιδιά μας. Or the nurse bath.
το robot παραμάνω. We actually begin to think of more cooperative forms of organizing our neighborhood, of organizing our homes. Καλύτερα να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε πιο συνεργατικές μορφές οργάνωσης της γειτονιάς μας, του σπιτιού μας. Yeah, so that you know, this work is shared in a broader community. Έτσι ώστε αυτές ακριβώς οι εργασίες να τις μοιράζεται η ευρύτερη κοινότητα. Και δύο παρατηρήσεις όσον αφορά την άρνηση της εργασίας. One aspect of the refusal work is part of a history of understanding class struggle. Μια όψη της άρνησης εργασίας είναι ένα μέρος της ιστορίας της του τρόπου που κατανοούμε την πάλη των τάξεων. And this is beginning of paying attention to the work process itself. Και εδώ αρχίζουμε να στρέφουμε την προσοχή μας στην ίδια την εργασιακή διαδικασία. As the focus of the class struggle. Ως σημείο που εστιάζεται η πάλη των τάξεων. Not as as something outside the working class. Όχι σαν να είναι κάτι που υπάρχει έξω από την εργατική τάξη. But that, in fact, the struggle that takes place with capital takes place right in the work process itself. Αλλά η πάλη ενάντια στο κεφάλαιο πραγματοποιείται ακριβώς στο ίδιο το πλαίσιο της εργασίας. Yeah, so instead of just looking at the strike, at the insurrection that deals with, so to speak, outside of a labor process. Αντί λοιπόν να κοιτάζουμε τις απεργίες, τα χτυπήματα και τις εξεγέρσεις που βρίσκονται κατά κάποιο τρόπο έξω από την εργασιακή διαδικασία. The refusal of work focuses on the labor process itself and the struggle that takes place within that very process. Η άρνηση της εργασίας εστιάζεται στην ίδια την εργασιακή διαδικασία και στους αγώνες που πραγματοποιούνται μέσα στο πλαίσιο της. And this change of perspective. Και αυτή ακριβώς η αλλαγή προοπτικής changes our understanding of very fundamental things like the layout of factories, the way in which workers are organized to communicate with each other. Ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε εντελώς θεμελιώδη πράγματα, όπως με ποιο σχέδιο χτίζεται ένα εργοστάσιο, με ποιους τρόπους επικοινωνούν μεταξύ τους οι εργάτες. Because this struggle around the labor process is a struggle with capital. Εδώ υπάρχει ένας αγώνας στο πλαίσιο της εργατικής διαδικασίας που είναι αγώνας ενάντια στο κεφάλαιο. And so, as its introduction, especially in the 1960s in Italy, in the Italian workers' tradition. Είχαμε στην Ιταλία τη δεκαετία του 60 την παράδοση του εργατισμού, όπου άρχισε να δίνει τέτοιου τύπου αγώνες. Και νομίζω ότι τώρα πια έχει γίνει ένα κοινό τρόπο για να προσεγγίσουμε και να αναλύουμε την ταξική πάλη. Refusal of work meant in the way it was developed in Italy in the 60s by people like Tronti was this idea, the refusal of the assembly line, was really the refusal of the kind of regimentation of the body of life. Στην Ιταλία τη δεκαετία του 60 είχαμε σπουδαστές όπως τον Μάριο Τρόντι, ο οποίος εστίασε στην άρνηση της εργασιακής πειθαρχίας, στην άρνηση της πειθαρχίας του σώματος, την άρνηση της γραμμής παραγωγής τελικά. Ιδίως όσον αφορά την ανάπτυξη της γραμμής παραγωγής. Αλλά φυσικά δεν περιοριζόταν στην γραμμή παραγωγής όλη αυτή. But as John mentioned, starting from there, you begin to think of the, you know, the factory in the broad sense of the word. Αλλά όπως ανέπτυξε ο George, όταν ξεκινάς από εκεί, αρχίζει μετά να σκέφτεσαι το εργοστάσιο στην ευρεία έννοια του. As something that is organized politically, not only economically. Ως κάτι το οποίο δεν είναι οργανωμένο μόνο οικονομικά, αλλά και πολιτικά. Which means how do you create a disciplined worker? Και αυτό ακριβώς σημαίνει πώς παράγεις ένα πειθαρχημένο εργαζόμενο.
and how you keep yourself in discipline. What are the infinite paths of rejection of yourself as an exploited worker? Και πώς επίσης κρατάς τον εαυτό σου πειθαρχημένο, πώς απορρίπτεις τον εαυτό σου ως ένας εργάτης που φύσταται την εκμετάλλευση. Για να μην είσαι ένας εργάτης που φύσταται την εκμετάλλευση. Δηλαδή θα επιμείνω λίγα. Εκεί που σε άλλωσε ένα μέρος ήδη απαντήθηκε, εδώ πέρα που γνωρίζεται η κυρία Φεντερίτσι. Συνήθως δεν είναι και όλη την άρση τώρα είναι πολύ σαφές και σε σχέση με το θέμα της δουλειάς και της δουλειάς. Ασφαλώς θα γνωρίζει τη θεώρηση ιστορικών. Τους συζητήσαμε ζωντά μας και με άλλους συναδέλφους σας. Of course, you know about the degrees of other historians, and we can discuss them in our school when we have the book. We talked about the dangers of dividing history into women's history. Και ιστορίες άλλων χρονικών ομάδων, υπομάδων και τα έγκυλα το σχολείο της, ως προς αυτό, κυρίες Φεντερίτσι. Would you have any comment on the subdivision of this history, history of separate social groups? I don't do that. Εγώ δεν το κάνω. I don't think my book is a book about you know, the history of women. It's a history of capitalism from the point of view of the work of reproduction. Δεν νομίζω ότι το δικό μου βιβλίο είναι βιβλίο για την ιστορία των γυναικών. Είναι ένα βιβλίο για την ιστορία του καπιταλισμού από τη σκοπιά της αναπαραγωγικής εργασίας. Which appears as a history of women in capitalism. Η οποία παρουσιάζεται σαν να ήταν η ιστορία των γυναικών στον καπιταλισμό. Because women become the primary subject of reproductive work. Ακριβώς επειδή οι γυναίκες γίνονται το κύριο υποκείμενο της αναπαραγωγικής εργασίας. But actually, it's a history of capitalism. Αλλά στην πραγματικότητα είναι η ιστορία του καπιταλισμού. I speak of primitive accumulation, I speak of many, many parts of capitalism. Μιλάω για την πρωταρχική συσσόρευση, μιλάω για πάρα, πάρα πολλές όψεις του καπιταλισμού. That affect people's life, not only women. Στην πραγματικότητα για τη ζωή των ανθρώπων, όχι μόνο για τις γυναίκες. And I would say, however, that it's not surprising that a first phase of women's history, feminist history, ότι δεν είναι καθόλου εκπληκτικό το ότι μια πρώτη φάση της ιστορίας των γυναικών, της φεμινιστικής ιστορίας μάλλον, has begun to look at women in particular periods. Ξεκίνησε έτσι ακριβώς, κοιτάζοντας τι έκαναν οι γυναίκες στη μια ή την άλλη συγκεκριμένη ιστορική περίοδο. Because we had this huge pause. We had this, yeah, the story, the empirical stories had to be assembled. And έπρεπε πρώτα-πρώτα να συγκεντρωθούν οι εμπειρικές ιστορίες. Ας πούμε σε αυτό το σημείο της γης, στην Ελλάδα, στην Ιταλία, στην Πορτογαλία και οι υπόλοιπες ζώνες της γης κοιμάζεστε, αλλά βλέπετε αυτό το ειδικό ακροατήριο εδώ, καταγράφει 47% άνοδο της ενδογυναικής βίας σε βάρος των γυναικών και μιλάω για την Ελλάδα. We have this audience here, but the latest research shows a 50%, 47% increase of intrafamily violence during the 3 years of the memorandum in Greece.
Μια ανησυχή αύξηση περιστατικών βίας εναντίον των γυναικών στην Ιταλία διακρίθηκε στο βορρά και στο νότο με πρακτικές που ήταν άγνωστες στη Δύση και πάντως δεν είχαν ποτέ καταγραφεί νωρίτερα στην Ιταλία. In Italy also you have in both south and north a huge increase in the violence and practices that had never before been recorded. Να τους ρίχνουν, ας πούμε, οξύ και να... With acid, attacks. Μέχρι και χθες υπήρχε το γιατρικό, που γνωρίζει το σχολείο. Στην Ισπανία θα συμπέρασε και ανάλογο, δεν έχω τα Karen Numbers, στην πρωτοβουλία της. Φαντάζομαι όμως και στις άλλες χώρες, σε αυτές που θεωρούμε ευτυχείς, της πολιτικής Ευρώπης, γιατί όλη η Ευρώπη έχει μαζί, υπάρχει ακροατήριο για να συζητήσει, να κατανοήσει και ενδεχομένως να στρατευτεί σε ένα σκοπό που αφορά την καρδιά του μας και τον κάθε σύντροφο της καρδιάς. You have an audience, even if this cause is so important for each one of us and for our partners as well. But your ideas have an audience. What is the reception of your ideas, I suppose? I don't know. Caravan and the Witch has been translated in 10 languages. So maybe there is an audience there. Δεν ξέρω, πάντως έχει μεταφερθεί σε 10 γλώσσες το Caravan και Witch. Δεν ξέρω, αναφερόμουν σε αυτό, στα ίστιμα. Is that the question? I don't know. Πρέπει να γίνει. Δηλαδή, ρωτάς τι να κάνουμε. Δεν ξέρω, να γίνει η αλλά πώς να συμβεί αυτό, να υπάρχει ακροατήριες επικοινωνίες οι οποίες δεν καταφέρουν να διασφαλίσουν την επιβίωσή τους συνολικά ή η βία αυξάνει με δεύτερη σχετικό κατολογικό κατολογικό κατολογικό. I don't understand. No, maybe I don't understand the connection between the reception of Caliban and the Witch. And the violence against women on the continent. Σε ένα περιβάλλον τόσο δυσκερές, σε ένα περιβάλλον το οποίο προσδιορίζεται πια την επιβίωση. Okay. Let me reply to this. No individual and no book inspire movement. If anything, I am inspired by movements. Τα κινήματα δεν τα εμπνέουν ούτε άτομα, ούτε βιβλία. Στην πραγματικότητα, εγώ εμπνεύστηκα από το κίνημα. But in terms of the relationship of Caliban and the Witch, όσον αφορά όμως τη σχέση του Caliban και τη Μάγισσα, to the present situation, με τη σημερινή κατάσταση, and particularly the surge of violence against women. Και ιδίως με την κατακόρυφη ύψωση της βίας ενάντια στις γυναίκες, which is international. Που είναι ένα φαινόμενο διεθνές. Actually, Caliban and the Witch has been a useful tool, not only for me, but I think for many other women, to begin to understand the roots of this violence. Στην πραγματικότητα, το Caliban και η Μάγισσα ήταν ένα κρίσιμο εργαλείο, όχι μόνο για μένα, αλλά και για πάρα πολλές άλλες γυναίκες, ώστε να αρχίσουν να αντιλαμβάνονται τις ρίζες όλες αυτές τις βίες. For example, in many parts of the world, we have seen a return of witch hunting. Για παράδειγμα, σε πολλά μέρη του κόσμου έχουμε δει να ξαναγυρίζει το κυνήγι των μαγισσών και βιολογικά. Which is very much connected with the extension of capitalist relation. Κάτι που είναι ιδιαίτερα στενά συνδεδεμένο με την επέκταση των καπιταλιστικών σχέσεων. With phenomena like land grabbing, land expropriation. Με φαινόμενα όπως απαγή της γης, απαλωτριώσεις γης. The attack on subsistence economies. Επίθεση στις οικονομίες της απλής επιβίωσης. The intergenerational conflicts and change of values that are taking place because of the extension of the neoliberal agenda in many parts of the world. Συγκρούσεις ανάμεσα στις γενιές, αλλαγές αξιών οι οποίες πραγματοποιούνται ακριβώς επειδή αλλάζει η ατζέντα στον αναπτυγμένο κόσμο. And also the proliferation of new forms of religion that have been, you know, is triggered
by the process of globalization. They actually have helped promote the process of globalization, like evangelical sects. Εξάπλωση νέων θρησκειών όπως διάφορες ευαγγελικές σέκτες που στην πραγματικότητα προωθούν το νέο τύπο παγκοσμιοποίησης. So actually the framework the Caliban and the witches proposed, which is a framework that tried to look at the social economic context of witch hunting. Στην πραγματικότητα λοιπόν στον Caliban και τη Μάγισσα πρότεινε ένα πλαίσιο για να δούμε το κοινωνικό και οικονομικό πλαίσιο του κυνηγιού μαγισσών. I think it's been useful. It's been useful, you know, it's helped to go beyond the first reaction, which is, you know, people are going crazy. Νομίζω πως ήταν χρήσιμο, βοήθησε να πάμε πέρα από την πρώτη αντίδραση σε αυτό το φαινόμενο του κυνηγιού μαγισσών, ότι δηλαδή ο κόσμος το βλέπει. And to see instead, you know, how economic policies are also helping disintegrate communities. Και να δούμε αντί για αυτό πώς οι οικονομικές πολιτικές βοηθούν στο να διαλύονται κοινότητες. Placing parts of one community against another, etc. Βάζουν το ένα κομμάτι μιας κοινότητας να σκοτώνεται μετά άλλα κτλ. Κτλ. Also, the same framework can explain or helps explain some of the phenomena of violence which are taking place under our eyes. Το ίδιο πλαίσιο βοηθάει επίσης να εξηγήσουμε κάποια από τα φαινόμενα βίας που έχουμε μπροστά στα μάτια μας. The whole precarization of work, the crisis of the male wage, which has meant really the male wage has been one of the pillars of male power in relation to women. Μέχρι τώρα ένας από τους κύριους πυλώνες της ανδρικής κυριαρχίας επί των γυναικών ήταν ο ανδρικός μισθός. Αυτό όμως καταραίει σήμερα. Yeah. Is, you know, transformed into a crisis of masculinity and the fact and the fact that women, of course, are wanting, demanding, fighting for, you know, a more autonomous life, at least autonomous from men. Συν το ότι οι γυναίκες αρχίζουν να παλεύουν τώρα για μια ζωή πιο αυτόνομη, τουλάχιστον αυτόνομη από τους άντρες. Are certainly factors at the roots of this violence. Όλοι αυτοί είναι παράγοντες που βρίσκονται στη ρίζα αυτής της βίας. In many ways, what many men cannot obtain any longer because of their, you know, diminishing economic power. Πολλοί άντρες, καθώς μειώνεται η οικονομική τους εξουσία, δεν μπορούν να αποκτήσουν τώρα πια αυτά που είχαν πολύ μεγάλο. Of the resistance of women to be subordinate, now they are imposing it with violence. Αντιστέκονται. Δεν είναι πια υποκοταγμένες, επομένως αντιμετωπίζονται με βία. And there is also another aspect, you know, that the fact that, you know, the precarization of work, the fact that certain avenues to income are blocked. Και υπάρχει μια ακόμα όψη ότι η πρεκαριοποίηση της εργασίας ανοίγει και νέους δρόμους για εισόδημα. As it meant, for example, that many cases men used women, women's body, to have access to money, to wealth. Για παράδειγμα, πολλές φορές οι άντρες χρησιμοποιούν το σώμα της γυναίκας για να αποκτήσουν ήδη πρόσβαση σε χρήμα και σε πλούτο. For example, in India, there is the famous phenomenon of the dowry murders in India. Για παράδειγμα, στην Ινδία έχουμε το περίφημο φαινόμενο των δολοφονιών για την πρίκα. Men murdering their wives so they can have in the middle class, so they can have another dowry. Ο άντρας σκοτώνει τη γυναίκα του για να μπορεί να ξαναπαντρευτεί και να πάρει και καινούργια πρίκα. Or some forms of trafficking. I mean, I know that this is a topic that is very touchy, but some form of trafficking, of prostitute and so forth also belong to that category. Μορφές πορνείας και τράφικου επίσης ανήκουν σε αυτή την κατηγορία. The example you gave last night of microfinance. And how that was causing violence against women. Right. Είχαμε χτες το παράδειγμα στη συζήτηση στο Μικρόπολη, το παράδειγμα της μικροχρηματοδότησης. Yeah, I'm glad you brought it up because I want to say this too that you know we also have to look at the institutional forms of violence, also how the institutional violence
Χαίρομαι που έδειξε το ζήτημα, γιατί πρέπει επίσης να κοιτάξουμε και τις θεσμικές μορφές βίας. Πώς υπάρχουν θεσμοί που προάγουν την βία. For example, the state of permanent warfare, right? This continuous war, there is a return of a, together with the constant warfare, we have a return of an aggressive model of masculinity. Για παράδειγμα, έχουμε θεσμούς οι οποίοι προάγουν αυτή την κατάσταση της αένα εισπάρξης, του αέναου πόλεμου όλων αντίον όλων, το οποίο βεβαίως συνδέεται και με την άνοδο παλιότερων τύπων αρνοπότητας. You know, everywhere now we have people who have been either in armies or have been in armies, regular armies, contra armies. Παντού σήμερα βλέπουμε ανθρώπους που ήταν ή είναι σε στρατούς, τακτικούς στρατούς, ιδιωτικούς στρατούς. And the glorification of the soldier model, right? The man with the machine gun and, you know, the blow up and etc. Και παντού δοξάζεται το μοντέλο του στρατιώτη, ο τύπος με το ο προπολιβόλο που ανατινάζει τα πάντα. So the, and then the example of microfinance, you know, the, for example, now you have these banks and institutions like the World Bank and a variety of NGOs. Στην μικροχρηματοδότηση έχουμε θεσμούς όπως η Παγκόσμια Τράπεζα και κάθε λογής ΜΚΟ. Who are selling the idea that you know, to eliminate poverty, particularly female poverty, from the world. Που πουλάει την ιδέα ότι για να εξαφανίσουμε την φτώχεια από τον κόσμο και ιδίως τη γυναικεία φτώχεια. You have to make it possible for these poor women to have access to some money. Πρέπει να επιτρέψουμε σε αυτές τις γυναίκες να έχουν πρόσβαση σε χρήμα. So now, you know, they have created all this machine, the microfinance machine, with NGOs. Σήμερα λοιπόν δημιουργείται όλη αυτή η τεράστια μηχανή μικροχρηματοδότησης με τις ΜΚΟ. Who get money from foreign donors, and banks and agencies. Που παίρνουν χρήματα από κάποιον ξένο δότη. Μετά τις περνάνε σε τράπεζες, τα περνάνε σε τράπεζες, μετά οι τράπεζες τα περνάνε σε φορείς και μετά πηγαίνουν στις ΜΚΟ. Then they give the loans. Μικροπίστωση. Then they give the loans and they give them to women's groups. Και δίνονται στο τέλος τα δάνεια, τα οποία δίνονται σε γυναικείες ομάδες, όχι σε άτομικά γυναίκες. And because the women then have to police each other, because when they, you give a loan to a group, every member is responsible for the payment. Και οι γυναίκες αυτές πρέπει να αλληλοσυνομεύονται, γιατί όταν δίνεις το κλίμα σε μια ομάδα, τότε όλη η ομάδα είναι υπεύθυνη για την αποπληρωμή του δανείου. And then when women default, when they cannot pay back, which is very, very frequent. Και όταν μια γυναίκα δεν μπορεί να πληρώσει και χρεοκοπεί, κάτι που συμβαίνει πάρα πολύ συχνά. There's all kinds of shaming tactics and violent tactics. Τότε έχουμε κάθε λογής τακτικές ντροπιάσματος και βίας μάλιστα. Yeah, for example, the putting in the pictures of the women who are not paying back on the walls of banks or in public places. Για παράδειγμα, βάζουν στους τοίχους των τραπεζών ή σε δημόσιους χώρους τις φωτογραφίες των γυναικών που δεν μπόρεσαν να πληρώσουν. Breaking their houses, like taking away, like taking away the roof or taking away the doors, and then so it's very important to also look at the institutional. There's a tremendous institutional, and you know, in the United States, the institutional violence against women. I want to mention this because it's so incredible. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να κοιτάξουμε επίσης τη θεσμική βία. Και θέλω ιδιαίτερα να αναφέρω τη θεσμική βία στις Ηνωμένες Πολιτείες που είναι πραγματικά απίστευτη. For example, now many women, poor women, low-income women, when they go to the hospital to give birth. Για παράδειγμα, τώρα έχουμε πολλές φτωχές γυναίκες που πηγαίνουν στο νοσοκομείο για να γεννήσουν. They are given a drug test. Και το πρώτο πράγμα που τους δίνουν είναι τεστ ναρκωτικών. And if it shows that they have used some drugs, και αν τυχόν φανεί ότι χρησιμοποίησαν κάποια ναρκωτικά, even if it's no connection with the birth, ακόμη και αν αυτό δεν έχει καμιά σχέση με τη γέννηση του νόμου, they can be arrested. Μπορεί να τις αρπάξουν και να τις βάλουν φυλακή. Women that have been in car accident, pregnant. Υπήρξαν γυναίκες έγκυες που
Έτυχε να βρεθούν να έχουν ατύχημα αυτοκινητιστικό. Have been arrested because they are accused of having jeopardized the life of the fetus. Και τις συλλαμβάνουν με την κατηγορία ότι βάζουν σε κίνδυνο τη ζωή του εμβρίου επειδή βρέθηκαν σε ατύχημα. Women who want to have an abortion now, for many states, they are the proposal that they have to have this transversal echogram where they actually insert the machine into your uterus so that you can actually see the fetus very well. Σε πολλές πολιτείες σήμερα έχεις ένα νόμο που υποχρεώνει τις γυναίκες που πάνε για έκτρωση να κάνουν ένα ηχογράφημα που γίνεται με ένα μηχάνημα που μπαίνει το ίδιο μέσα στη μήτρα έτσι ώστε να δεις πριν από την έκτρωση το έμβριο και να φρικάρεις. And there are many, many states that are now introducing bills with a list of forms of behavior that a woman should not engage in if you're pregnant. So it's becoming dangerous to become pregnant unless particularly if you are poor, if you are black. Σε πολλές πολιτείες τώρα έχουν λίστες με τα πράγματα τα οποία είναι επικίνδυνο να κάνεις αν εγκυμονείς και έχει καταρτήσει να γίνεται επικίνδυνο το να εγκυμονείς ιδίως αν είσαι φτωχή ή μάνα. And we've also seen an immense increase in the number of women have been jailed. Και επίσης βλέπουμε μια τεράστια αύξηση στο αριθμό των γυναικών που φυλακίζονται. From the 70s to 2000, there's been a 700% increase από in the number of women in jail. Από τη δεκαετία του 70 μέχρι τη δεκαετία του 2000, είχαμε μια αύξηση 700% των φυλακισμένων γυναικών. And 90% for non-violent consensual crime. Consensual can be prostitution. Και το 90% αφορούσε εγκλήματα τα οποία χαρακτηρίζονται ως μη βία και συνενετικά, όπως για παράδειγμα πορνεία. Or selling some marijuana, selling some cocaine. Ή να πουλάς marijuana ή κοκαίνη. Yeah. And so this to me, of course, the majority are women who do engage in these practices because so many avenues of survival are blocked. Φυσικά πάρα πολλές γυναίκες προσφέρουν σε αυτές τις τακτικές γιατί απλούστα δεν έχουν άλλο μέσο για να επιβιώσουν. So there is also an economic violence. Έχουμε λοιπόν εδώ μια οικονομική βία επίσης. And of course I would put in that also all the continuous cuts of services. Βάλτε δίπλα σε όλα αυτά και τις διάκοπες περικοπές των κοινωνικών υπηρεσιών. Yeah, we have stories and stories of women who, you know, they have children, they have to take care of somebody sick in the family or elderly people, they have a job outside the home. Έχουμε κάθε λογής ιστορίες γυναικών, με παιδιά, με άρρωστους στην οικογένεια, με δουλειά εκτός σπιτιού. Conclusion, women have the highest rate of consumption of antidepressant. Κατάληξη, οι γυναίκες έχουν τα υψηλότερα ποσοστά κατανάλωσης αντικαταθλιπτικών. In this high technology age, popping antidepressant, you know, helps you push the weak. Έχουμε λοιπόν μια εποχή υψηλής τεχνολογίας, στην οποία δεν βγάζεις την εβδομάδα αν δεν καταπίνεις αντικαταθλιπτικά. Shall we end with a good note? Ας κλείσουμε λοιπόν με μια πιο ευχάριστη νότα. Yes. Because yes, all these processes are at work, but they're all also the products of struggle, and it's very important that we recognize that there are many centers of struggle that are going on. Often, it's very hard to see these struggles. Όλα αυτά που λέμε, όλες αυτές τις διαδικασίες πραγματικά υπάρχουν. Πρέπει ωστόσο να δούμε ότι όλες τους είναι προϊόντα αγώνων σε πάρα πολλά επίπεδα. Yeah, because as Sylvia has pointed out, you walk into somebody's home and you don't see the class struggle in the middle of the living room. Όπως είπαμε προηγουμένως, μπαίνεις στο σπίτι κάποιου και δεν βλέπεις ότι στη μέση του σαλονιού υπάρχει πάλι τον τάξη. But it is there. And if you have eyes to see, then you can also begin to make alliances with that part of
a family home, for example. Αν έχεις μάτι για τη δύση, τότε μπορεί να αρχίσεις να βρίσκεις τρόπους για να συμμαχίσεις με κάποια κομμάτια. Yeah, because the capitalist world has a lot of things that are happening behind people's backs. Γιατί στον καπιταλιστικό κόσμο υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που συμβαίνουν πίσω από τις πλάτες του κόσμου. On the other side, there's a tremendous amount of invisible struggle. Από την άλλη μεριά έχουμε και ένα τεράστιο όγκο αόρατου αγώνα. And I hope that this session and other sessions with Spiro and other people here will make it possible for everyone to sharpen up. Ελπίζω λοιπόν ότι η απόψινή μας συζήτηση και άλλες συζητήσεις με τον κόσμο εδώ πέρα μας βοηθάνε να δούμε πιο καθαρά όλα αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you.